Στην γανοθεραπεία DXN θα δούμε λίγο, ξεκινάμε ευθύς αμέσως, ότι είναι η διαφορά που έχει με την συμβατική ιατρική. Εμείς είμαστε υπέρ της επιστήμης, υπέρ της ιατρικής, δεν θέλουμε να είμαστε φανατικοί, ούτε και στη διατροφή. Έτσι. Δυστυχώς δεν μπορούμε να αποφύγουμε τη μόλυνση. Μερικές φορές και το φάρμακο δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Όμως, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να δώσουμε τη δύναμη στον οργανισμό που χρειάζεται να θεραπεύσει τον εαυτό του. Αυτό θα πει γανοθεραπεία. Δηλαδή, δεν υπάρχει γανοθεραπεία σαν ιδιότητα. Απλά βρήκαμε εδώ στην DXN με τέτοιο τρόπο φτιαγμένα τα προϊόντα, έτσι ώστε. Συγγνώμη, λίγο, πιο λίγο νερό. Υπάρχει η δυνατότητα συνεχώ, και το βλέπουμε στα αποτελέσματα φυσικά, τα χιλιάδες αποτελέσματα στην ομάδα μα, να θεραπεύει το σώμα τον εαυτό του και φυσικά η πρόληψη. Σε σχέση με την πρόληψη, παίρνοντα τα προϊόντα, απλά δεν θα δούμε τα προβλήματα υγεία. Και γιατί το λέμε αυτό, γιατί βλέπουμε το αποτέλεσμα στη θεραπεία. Εγώ έχω το θάρρος να το πω, το λέω ανοιχτά, με υποστηρίζουν χιλιάδες αποτελέσματα, έχω εκατοντάδες μάρτυρες, ακόμα και δικαστήριο να μου κάνει κάποιο, ότι αυτό που έχουμε δουλεύει και είναι απίστευτο. Και δουλεύει ακόμα και στην πιο απλή μορφή του δηλαδή, που είναι ο καφές. Ειδικά τώρα με τον εσπρέσο, φοβερή ενέργεια. Αλλά για να μιλήσουμε για προϊόντα, θα μιλήσουμε για μια θεωρία σήμερα, την γανοθεραπεία και τις δικές σας ιστορίες υγείας στο δεύτερο μέρος. Τι είναι αυτό που έχουμε εμείς? Είναι φυσικές τροφές, όχι φυτικά. Είναι φυσικά αυτά που παίρνουμε. Και λέμε ένα απλό παράδειγμα. Θα ήθελα, αν θέλετε, βλέποντας ξανά αυτό το βίντεο, να μπορείτε με πολύ απλό τρόπο. Σας κλείνω κάποιο το βίντεο, γιατί θέλουμε να μείνει λίγο αυτό σαν εργαλείο εκπαίδευσης. Φυσική τροφή, τι θα πει? Παράδειγμα, το τσάι είναι φυσική τροφή, ανήκει στα φυτικά όμως. Γιατί είναι ένα κομμάτι της φύσης που έχει ξεραθεί, έχει χάσει κάτι, το βράζουμε και παίρνουμε ένα κομματάκι της φύσης. Αυτά είναι τα φυτικά. Είναι πιο φτηνά στην Παρασκευή, σε σχέση με τις φυσικές τροφές φυσικά. Είναι πολύ πιο δύσκολο να φτιάξει φυσική τροφή. Θα πούμε λίγο πώς φτιάχνεται και το οργανόδρεμα της DXN. Να το πούμε τώρα, γιατί μπορεί να έχετε απορία. Η βάση για το οργανόδρεμα για εμάς είναι, είπα δεν θα δείξω προϊόντα από εδώ και πέρα. Ε, η βάση είναι ο σπόρος του οργανοδέρματος, που από 20 κιλά μανιταριού παίρνουμε μόνο 1 κιλό σπόρου και μάλιστα με ανοιχτό σπόρο όπως λέμε. Δηλαδή είναι μικροσκοπικό αυτό, είναι καθαρισμό σε επίπεδο νανοκλίμακας. Μια ακριβή διαδικασία για να μπορέσουμε να πάρουμε ό,τι καλύτερο έχει να προσφέρει αυτό το φυτό, φυσικά στην καλύτερη τιμή, καθώς στο εμπόριο είναι τριπλάσια η τιμή για αυτήν εδώ πέρα την τεχνολογία. Και φυσικά πώς έχει φυτευτεί, όλα αυτά παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο. Άρα λοιπόν, στη γανοθεραπεία εμείς έχουμε δει το αποτέλεσμα, βοηθήσαμε συνανθρώπους μας, συγγενείς, ανθρώπους. Είναι χιλιάδες αυτές οι περιπτώσεις και έτσι έχουμε το θάρρος να μιλήσουμε ότι αυτό βοηθάει στον οργανισμό. Η βάση είναι το γανόδρεμα. Και τα άλλα προϊόντα θα το δούμε. Η προσέγγιση μας είναι ολιστική, δηλαδή βοηθούμε το σώμα με ένα αρκετά περίπλοκα βιοχημικό τρόπο, όχι με μία ενεργή ουσία, για να δει καλό. Η πρόληψη γίνεται όταν δεν έχουμε ασθένεια. Όταν έχει έρθει η ασθένεια, πάμε σε πιο μεγάλες δόσεις και βοηθούμε το σώμα να ξεπεράσει προβλήματα. Έτσι. Όταν λέμε συμπληρώματα, εννοούμε είναι η θεωρία της συμπλήρωσης, δηλαδή ότι στην πραγματικότητα λείπουν αυτά από τη διατροφή μας ή για πολλά προϊόντα που έχουμε, όπως τα προϊόντα ζύμωσης, είναι να δίνονται στη φύση να βρείτε αυτά τα μόρια. Ο στόχος είναι η ευεξία. Τι είναι η ευεξία? Είναι η γενική συνιστόσα του οργανισμού. Σαν ένα πλοίο, προς τα πού πηγαίνει. Όταν υπάρχει γενική υγεία, σε γενικές γραμμές υγεία, αισθανόμαστε ευεξία. Οι 4 πυλώνες είναι αυτό. Αν θέλετε, μην πατάτε κουμπιά ό,τι βρίσκεται εκεί πέρα. Βλέπω κάποιοι πατάνε διάφορα. Λοιπόν, οι 4 πυλώνες είναι η θετική ψυχική στάση, η υγιεινός τρόπος ζωής, η υγιεινή διατροφή και συμπλήρωση. Να πάω στο πρώτο θέλω τώρα, γιατί όσοι είμαστε εδώ φυσικά θέλουμε να νιώθουμε καλύτερα. Τα προϊόντα μας κάνουν να νιώθουμε καλύτερα, ειδικά τα ένζημα μήλου, ο καφές, ο εσπρέσο τώρα που αγαπώ όλοι, η σπιρουλίνα, νιώθεις κατευθείαν καλύτερα με αυτά. Το Lion's Mane. Για τη θετική ψυχική στάση, ξέρετε, λόγω του στρες που έχουμε υποστεί, ειδικά εμείς που ζούμε στην πόλη, αυτός που ζει στην εξοχή, αν είναι στα οτιδήποτε γεωργικό, λόγω της επαφής με φυτοφάρμακα κτλ. Το στρες που δεχόμαστε, αυτό καταπονεί πάρα πολύ το πεπτικό σύστημά μας. Στο μάχη, το δεκαδάκτυλο, το έντερο και αποτυπώνεται εκεί. Φαίνεται τελικά και ότι υπάρχει τεράστια σύνδεση σε σχέση με την ψυχολογία μας και το τι γίνεται στο πεπτικό μας σύστημα.
Και ο τρόπος σκέψης μας το επηρεάζει και αυτό επηρεάζει τον τρόπο σκέψης μας. Άρα, γενικά, το να έχει κάποιο στο μυαλό του να θυμάται ότι πρέπει να έχω θετική στάση μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στην υγεία του και το πεπτικό του, γιατί στο πεπτικό ξεκινάνε πάρα πολλά προβλήματα υγείας που μπορούμε να αποφύγουμε. Ο υγιεινός τρόπος ζωής είναι καλός, αρκεί να μην κάνουμε άκρα, δηλαδή δεν είναι κακό και ένα ποσοστό να τρώμε λίγο ανθυγιεινά, έτσι. Και όταν λέμε υγιεινός τρόπος ζωής, μιλάμε για την άσκηση. Τώρα, η συμπληρωσίτη έρχεται για να δώσει πράγματα τα οποία θα ήταν αδύνατο να τα βρούμε στη διατροφή μας. Δεν είναι απλά επαρκής. Ή έχει σοβαρά θέματα. Τώρα εδώ λίγο το φτιάξω αυτό γιατί δεν το βλέπετε καλά μου φαίνεται. Έχουμε ένα θέμα με το PowerPoint. Για κάποιο λόγο δεν πειράζει. Ναι. Λοιπόν, πρέπει να πούμε για τις τοξίνες. Υπάρχει κάποιος που δεν ξέρει τις τοξίνες. Και τώρα και τα μικροπλαστικά που έχουμε και είμαστε γεμάτοι. Προκαλούν προβλήματα. Το θέμα που θέλω να πω εγώ για τις τοξίνες, η ουσία, θα τις καταλάβουμε παράδειγμα αν έχουμε πέτρα στο νεφρό. Πρόσφατα ένας φίλος μου απέβαλε μία, μου την έδειξε σε φωτογραφία και είναι ένα πράγμα το οποίο όπου ακουμπήσει στο σώμα γεμίζει πληγές. Είναι μικρά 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 μαχαιράκια. Με αυτό δεν είναι κάτι λίγο σαν ένα βοτσαλάκι. Και όπου ακουμπάει πληγώνει τον οργανισμό. Αυτές μπορεί να τις έχουμε στο νεφρό, στο σηκώτη και κάνουμε λίγο στο σηκώτη, μπορεί να τις έχουμε στα αρθρητικά και γεμίζει μπορεί να έχουμε στο μάτι, έτσι, στο αυτί και να έχουμε εμβοές, να χάνουμε την ακοή μας, λόγω του ότι υπάρχουν κάποια μόρια στη διατροφή μας που δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε και δεν προλαβαίνει να τα αποβάλει ο οργανισμός. Να το πάρουμε σε δεδομένο ότι πάρα πολλές τοξίνες προέρχονται από αυτό που λέγαμε πριν. Από τον αρνητικό τρόπο σκέψης πολλές φορές. Και ο φίλος μου Μάρκος ο Παναγιώτου, όταν κάναμε μια θεραπεία, μου το εξήγησε αυτό από κοντά, πως υπάρχουν άνθρωποι που προσέχουν πάρα πολύ τη διατροφή τους, αλλά έχουν πάρα πολλές τοξίνες. Και έχει να κάνει με τις στεναχώριες και τα δηλητήρια και τις αρνητικές σκέψεις που καταπονούν το πεπτικό και γεμίζουν τοξίνες στον οργανισμό. Άρα, να πάρουμε σαν δεδομένο ότι γενικά ό,τι και να κάνουμε θα έχουμε παραπάνω τοξίνες από όσο μπορούμε να αποβάλουμε. Και πρέπει να φέρουμε ένα εργάτη ο οποίος θα αποβάλει τις τοξίνες. Οι τοξίνες φεύγουν με τους κλασικούς τρόπους που βλέπετε στην οθόνη. Μεν, δεν είναι ικανοποιητικό το αποτέλεσμα. Τι κάνει μετά ο οργανισμός? Ξεκινάει και τις κρύβει. Το ορικό οξύ γίνεται πέτρα. Γίνονται πετράκια, διάφορες πετρούλες. Και ξεκινάνε τα προβλήματα. Τώρα, τι ωραία μας το λέει εδώ πέρα η παρουσίασή μας από την εταιρεία που μας έρχεται. Αυτές λοιπόν οι κρίσταλοι συνδυάζονται με αδρανή υλικά και όταν είναι στις αρτηρίες μας έχουμε και την αύξηση της χολυστερίνης και του λίπους. Να πούμε κάτι για το λίπος. Υπάρχει πολλοί κόσμος, κάνει αυστηρές δίαιτες, δοκιμάζει σκόνες, πράγματα κτλ. Εντάξει. Και δεν μπορεί να χάσει λίπος. Θέλει να χάσει λίπος. Μπορεί να χάνει μυϊκή μάζα όταν κάνει δίαιτα και δεν χάνει το απαραίτητο λίπος που θέλει. Ή ξανά έρχεται γρήγορα. Γιατί? Γιατί ο οργανισμός χρησιμοποιεί το λίπος για να αποθηκεύσει τοξίνες πολλές φορές. Και έτσι δεν το λιώνει. Επειδή έχει τοξίνες. Αν γενικά πέσουν τα επίπεδα τοξινών, έρχεται και το αδυνάτισμα. Και σύντομα με το νέο σύστημα ιστοσελίδων, όσοι με παρακολουθείτε στο TikTok, θα έχετε πάρα πολλές ιδέες για να κάνετε διαφημίσεις με πολύ εύκολο να προωθείτε την ιδέα της γυαλοθεραπείας σε άλλους και να βλέπουν καλό και να έχετε πολύ ευχαριστημένο κόσμο για το καλό που κάνουμε με το θησαυρό που βρήκαμε εδώ στην DXN. Τώρα, όταν αυτές οι τοξίνες κρυσταλλωθούν και ξεκινάνε και προκαλούν πληγές, ο οργανισμός προσπαθεί να κλείσει τις πληγές αυτές με το αίμα φυσικά. Ό,τι περισσεύει από εκεί το πλάσμα του αίματος, καθώς τα αιμοπετάλια και τα ερυθρά αιμοσφαίρια προσπαθούν να κλείσουν την πληγή και το τραύμα που δημιουργείται εσωτερικά, που είναι η φλεγμονή, να το πούμε έτσι, φλεγμονή. Το πρώτο κακό που γίνεται, περισσεύει πλάσμα και δημιουργείται εκεί μία κίστη. Ναι, το Αυτή, ξέρω. αν δεν φύγει σε κάποιο εύλογο χρονικό διάστημα και εμποδίζει την ελεύθερη κυκλοφορία του οξυγόνου, τα κύτταρα δεν πεθαίνουν, περνάνε σε αναερόβια φάση και κατά συνέπεια αυτά είναι τα καρκινικά κύτταρα. Να ξέρουμε. Κάτι που συμβαίνει και αυτή τη στιγμή στο σώμα ολονών μας σε πολύ μικρό βαθμό. Αν δεν μπορεί το νοσοποιητικό μου να το αντιμετωπίσει, τότε πάμε σε άλλα. Οπότε θέλει πάρα πολύ προσοχή. Αυτή είναι η λειτουργία του σώματος, όπως εξηγούμε. Είναι κάτι που συμβαίνει, γι' αυτό είμαστε εδώ.
Εφόσον έχουμε δει ότι αυτό μας κάνει καλά, σίγουρα βοηθάει στην πρόληψη. Εξού και η γανοθεραπεία, όπως είδαμε στην αρχή της παρουσίασης. Κάτι άλλο που πρέπει να πούμε βέβαια, όταν έχουμε φλεγμονή, λόγω των ισταμινών που εκκρίνονται στο σώμα, έχουμε ένα τόνο ανισορροπίες. Και αν έχετε ένα πιεστικό τρόπο ζωής και ένα βαρύ πρόγραμμα, σας πάει πάρα πολύ πίσω αυτό. Και αυτό μετά ξεκινάει και φέρνει διάφορες ανισορροπίες στο σώμα. Το πρώτο πράγμα που νιώθουμε είναι ανησυχία. Νιώθουμε κνισμούς, νιώθουμε διάφορα πράγματα. Είναι αυτές οι ισταμίνες που προκαλούν άλλα προβλήματα σε άλλα μέρη του οργανισμού μακριά από την πληγή. Τώρα ερχόμαστε στη λύση που έχουμε βρει. Είναι κάτι το οποίο πριν από 50 χρόνια δεν ήταν καν διαθέσιμο στον ευρύ πληθυσμό. Κάποιοι ξεκίνησαν την καλλιέργεια ιστού, όπως λέμε, για να πάνε το γανόδερμα σε μαζική παραγωγή. Όμως δεν μπορούσαν να αποφύγουν μερικά λάθη από αυτά που δεν έκανε η DXN, που έχει να κάνει με έναν τρόπο καλλιέργεια σε τόσο αγνό υπέδαφος, τόσο καθαρή. Θα τα δείτε και στο TikTok μου που έχω κάποια βίντεο από τη Μαλαισία που πήγαμε τον Νοέμβρη και πήγαμε στη φάρμα. Ο τρόπος που καλλιεργεί να γίνει κάτι τόσο αγνό δεν είναι εύκολος, δεν είναι οικονομικός, αλλά φέρνει το αποτέλεσμα στην καλύτερη μορφή, χωρίς να υπάρχει τίποτα βλευρό μέσα σε αυτό το υπέροχο μανιτάρι. Πάνω σε αυτό έρχεται η εταιρεία και αναπτύσσει τα στελέχη, το DNA του μανιταριού, να σου το πω έτσι, και κάνει συνεχώς καλύτερο, συνεχώς καλύτερο, συνεχώς καλύτερο. Να το πούμε με ένα παράδειγμα, πώς το ξέρω εγώ προσωπικά, εμπειρικά. Όταν εγώ ξεκίνησα στην DXN, η ρίζα του γανοδέρματος, η οποία μεγαλώνει τότε σε 3 εβδομάδες, τη βάζουν σε ειδικές δεξαμενές για να είναι πολύ καθαρά. Αυτή λοιπόν η ρίζα του γανοδέρματος μεγαλώνει σε 3 εβδομάδες. Καθώς αναπτύσσουν συνεχώς το DNA του γανοδέρματος, τώρα μεγαλώνει σε 2 εβδομάδες αυτό το προϊόν. Φτάνει στο σημείο που θέλουμε. Είναι πολύ πιο γρήγορο, πολύ πιο αποτελεσματικό. Και θα μιλήσουμε για θέματα υγείας πριν πείτε εσείς ιστορίες, να ετοιμάζεστε και σιγά σιγά. Αυτό είναι το GL, είναι η ρίζα. Ο σπόρος του γανοδέρματος, το RG, όπως είπαμε, γίνεται από συμπίκνωση 20 προς 1. Άρα, για να πάρω όσο παίρνω εγώ με 1 γραμμάριο RG, θα πρέπει να πάρω 20 γραμμάρια. Και είναι πολύ δύσκολο να πάρω τόσες πολλές κάψουλες μέσα σε μία μέρα, έτσι δεν είναι? Κάνει αυτή τη δουλειά. Τώρα, επειδή κάνουμε κάποιους ισχυρισμούς, επειδή εκπροσωπούμε μια εταιρεία μ, και επειδή φυσικά είναι η δουλειά μας αυτό, πρέπει να σας πούμε πώς ξέρουμε εμείς ότι αυτά που ισχυριζόμαστε γίνονται. Οπότε αναγκαστικά σε αυτό το σημείο θα πω μερικές ιστορίες υγείας που είναι για εσάς και το πώς λειτουργεί. Το ότι να πάμε στη ρίζα πώς ξεκίνησα. Τη χρησιμοποιούμε για το νοσοποιητικό, για το λευκό κομμάτι του αίματος. Πώς ξέρουμε ότι δουλεύει στο νοσοποιητικό? Το ξέρουμε σε πολύ μεγάλες ανισορροπίες. Πιο μεγάλη ανισορροπία να υπάρξει από τα αυτοάνωσα δεν γίνεται. Τη στιγμή λοιπόν εμείς που έχουμε πολλές περιπτώσεις με ανθρώπους με ένα πολύ βαρύ αυτοάνωσο, τη σκλήρωση κατά πλάκας, που πήραν αυτό το προϊόν και μπόρεσαν και σηκώθηκαν οι άνθρωποι, μπόρεσαν λίγο να βάλουν στον πάγο το αυτοάνωσά τους. Δεν είπαμε ότι θεραπεύεται, αλλά να ζήσουν μια καλύτερη ποιότητα ζωής και γενικά να ανεβάσουν το οξυγόνο στο αίμα και άλλα πράγματα που θα σας πω τώρα σε λίγο. Άρα άφοβα μπορούμε να το συστήνουμε. Ξέρουμε ότι δουλεύει. Το GL κάνει και άλλα πράγματα. Μπορεί να ξεκινήσει να καθαρίζει τον εγκέφαλο. Όταν εμείς πριν από 13 χρόνια είδαμε το ίδιο πράγμα στην οικογένειά μας, ένα θείο της γυναίκας μου, που με το GL μόνο, με ένα πολύ βαρύ Alzheimer, γύρισε στάδια πίσω η ασθένεια και ο άνθρωπος μπορούσε πάλι να λειτουργήσει από εκεί που ήταν σχεδόν χωρίς καμία διαπαφή. Δεν επικοινωνούσε. Εμείς τα είδαμε με τα μάτια μας στην οικογένειά μας το τι κάνει αυτό το προϊόν. Να πω για το γανόδερμα. Δεν γράψαμε. Τώρα πάλι η πεθερά μου μιλάει πάρα πολύ για το γανόδερμα, για τη σπιρόνα, τον όνι, ειδικά για το γανόδερμα, γιατί όταν εμείς λείπαμε κάποια χρόνια και ζούσαμε σε ένα νησί με την Άνση, λίγο. Αν θέλετε μην ανοίγετε το βίντεο σας, έτσι, λοιπόν. Η πεθερά μου ήταν εδώ και υπέφερα από τα γόνατά της. Η σύζυγός μου στεναχωριόταν πάρα πολύ. Της έλεγε πώς δυσκολεύεται τα σκαλοπάτια, να βάλει σε ένα ειδικό σημείο το πόδι έτσι για να ανέβει. Δυσκολευόταν να ανέβει ακόμα και σκαλοπάτια. Εδώ και χρόνια δεν υποφέρει από αυτό. Είχαν πριστεί τα γόνατά της από το είδημα. Είδατε πριν γιατί. Τα αρθρητικά. Συσσωρεύση τοξινών, αν και προσέχει τη διατροφή της, συσσωρεύση τοξινών κάνουν εκεί
κόβουν τον ιστό και ο οργανισμός τον τίνει με ασβέστιο και έτσι έχουμε αυτές τις επασβεστώσεις που παραμορφώνουν την άρθρωση. Ναι. Και έχουμε τα αρθρητικά. Και μετά η πληγή αυτή προκαλεί το είδημα που είπαμε. Φλεγμονή και είδημα. Μαζεύει υγρό δηλαδή. Που είναι το αποτέλεσμα ότι το αίμα προσπαθεί να κλείσει μια πληγή και περισσεύει πλάσμα. Αυτό είναι το είδημα. Ξεπρίστηκαν τα γόνατά τη. Μετά από συστηματική χρήση γανοδέρματος, παίρνει το γανόδερμα, σπιρουλίνα και κάποιες φορές νόνι. Τη βοήθησαν αυτά τα προϊόντα. Γιατί, άρα είδαμε εμείς στην πράξη πώς ένα γόνατο με αρθρητικά καθάρισε, έφυγε η φλεγμονή, έφυγε το είδημα και αυτό έγινε με αυτά τα προϊόντα, σε αυτή τη μορφή, την πολύ καθαρή που τη φέρνει η εταιρεία. Άρα, πάνω σε αυτό τώρα υπάρχει ένας ποταμός άλλων εμπειριών υγείας. Θα ακούσουμε μετά από εσάς. Και αυτό τώρα βιντεοσκοπείται για να το δουν μετά και άλλοι. Έτσι. Τώρα, λίγο να πάμε λίγο πιο βαθιά ακόμα, να εμβαθύνουμε, αφού ξέρουμε, ότι καταρχάς εμείς βλέπουμε το σώμα. Εγώ δεν είμαι γιατρός. Δεν σου λέω να μην κάνεις κάτι που σου λέει ο γιατρός σου. Αλλά απλά μοιράζομαι τις ιστορίες που έχω δει και έτσι δεν χρειάζεται ποτέ να πουλήσω προϊόντα. Κάποιοι που δεν θέλουν να μάθουν περισσότερα και θέλουν την υποστήριξή μου παίρνουν στη Λιανική. Κάποιοι οι οποίοι θέλουν να μάθουν περισσότερα, όπως εσείς στο webinar και άλλοι δηλαδή, από τις ακαδημίες μου, βλέπουν τα βίντεο και γίνονται συνεργάτες που αγοράζουν μόνοι τους τα προϊόντα από την εταιρεία, χωρίς να χρειάζεται να κάνω κάποια πώληση εγώ. Τώρα, εμ, είπαμε για τις τοξίνες. Η ανισορροπία είναι πιο περίπλοκο θέμα. Μπορεί να ξεκινάει από ένα γονίδιο. Μπορεί να ξεκινάει από μια μετάλλαξη. Ορμονικό. Πολλές φορές κάποιο χάπι δεν βοηθάει. Να πω λίγο δύο περιπτώσεις ανισορροπίας για να καταλάβουμε τι λέμε όταν λέμε ανισορροπία. Γιατί έχω αυτή την παρουσίαση σε ένα παλιότερο webinar, τώρα την κάνουμε διαφορετικά. Αξίζει και το ένα και το άλλο το σεμινάριο. Ανισορροπία. Παράδειγμα, μου έρχεται μια κυρία, και την ξέρετε αυτή την ιστορία ίσως, με 75 χρόνων με υψηλά ιστρογόνα. Είναι μια ανισορροπία αυτό. Δεν υπάρχει χάπι να την κάνει καλά. Ή υπάρχουν και κάποια χάπια που φοβόταν να τα πάρει για κάποιες παρενέργειες που ο γιατρός της έλεγε ότι έχουν. Και φοβότανε. Αλλά είχε εξάψει, τη έφερε μεγάλη αναστάτωση στη ζωή της αυτό, στον ύπνο της, στην ξεκούραση και αυτό φυσικά είχε επιπτώσει στο νευρικό σύστημα. Ξέρετε πώς πάνε, με ποια σειρά πάνε τα πράγματα. Έτσι λοιπόν πήρε νόνι, γανόδερμα, σπιρουλίνα. Το κλασικό τρίπτυχο της υγείας μας. Νόνι, γανόδερμα και σπιρουλίνα. Είχε στον πρώτο μήνα εξαιρετικά αποτελέσματα. Γιατί όμως της εξήγησα ότι το πρόβλημά σου είναι στο έντερο. Μα λέει δεν έχω θέμα στο έντερο. Δεν έχει θέμα γενικά στην όδευση, αλλά το έντερό σου είναι πολύ μεγαλύτερο από όσο γνωρίζει. Γιατί οι λάχνες του εντέρου πολλαπλασιάζουν το μήκος του εντέρου επί 10 για να μπορείς να απορροφήσει όλα τα θρεπτικά συστατικά. Εκεί έχει πρόβλημα. Και το σηκώτη σου, ναι, καθαρίζει συνεχώς τα ιστρογόνα από το αίμα, τα ρίχνει με τη χολή στο έντερο, αλλά ξανααπορροφιόνται. Αυτή η γυναίκα με τα προϊόντα, καθώς δουλέψαμε στο έντερο της, μπόρεσε να απαλλαγεί από το πρόβλημά της τον πρώτο μήνα. Ήταν πάρα πολύ χαρούμενος και είναι μια χαρούμενη πελάτησα. Έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε, βέβαια. Ε, Αυτό λοιπόν που εμείς όταν λέμε για γανοθεραπεία, είναι καλό να πούμε δύο λόγια στον άλλον και να δει κάποιος ένα βίντεο όπως αυτό. Να δει αυτό που έχουμε να επιμορφώσουμε τους άλλους, ότι εμείς δεν είμαστε γιατροί, δεν έχουμε κάποιο γιατρικό, αλλά το γανόδερμα επειδή υποστηρίζει το σώμα και ξεκινάει από το αίμα μας, που είναι το πιο βασικό όργανο, να το πούμε έτσι, του σώματος, γι' αυτό το λόγο βλέπουμε αποτελέσματα σε τόσα πολλά προβλήματα υγείας. Αλλά όπως σκέφτεται με τη φιλοσοφία του φαρμάκου που λέγαμε στην αρχή, δεν μπορεί να καταλάβει την παρουσίαση. Γιατί δεν είναι αυτό κάνει γι' αυτό, αυτό κάνει γι' αυτό, αυτό κάνει γι' αυτό. Παράδειγμα, αν φάω ψωμί, δεν θα πάνε σάκχαρα στο αίμα μου. Ναι. Έτσι λοιπόν, αν φάω γανόδερμα, θα πάει το οργανικό γερμάνιο που είναι αλκαλοποιητή. Θα πάνε τα τριτερπένια που είναι δυνατά αντιοξυδοτικά, θα με κάνουν πιο χαρούμενο. Έτσι. Θα πάει η αδενοσύνη σε μια μορφή που ενισχύει την καρδιά μου. Αυτό θα το βάλω στο στόμα, θα πάει και θα κάνει αυτή τη δουλειά. Και φυσικά θα κάνει την αποτοξίνωσή του που είναι η πιο βασική διεργασία και η πιο αναγκαία διεργασία. Αλλά είναι μία από τις πολλές δουλειές που κάνει το γανόδερμα στον οργανισμό μας. Έτσι, αποτυπώστε ό,τι θέλετε, κρατήστε αυτά. Λοιπόν, τώρα, φυσικά όταν πάρω γανόδερμα, επειδή έχω πρόβλημα, ο οργανισμός θα μου το μεταφέρει αυτό. Μπορεί να έχω κάποια διάρρεια. Μπορεί κάπου να έχω κάποιο πόνο. Εκεί ξέρω ότι έχω πρόβλημα. Εντοπίζει το πρόβλημα. Έτσι.
Μπορεί να μου έρθει κάποιο συνάχη. Λίγο έτσι θέματα. Θα μου εντοπίσει που είναι το πρόβλημα. Παίρνω λίγο λιγότερο για περισσότερο καιρό και μετά δυναμώνω τη δόση. Έτσι. Είναι κάτι τελείως φυσιολογικό, αλλά το σώμα μου δεν θα μου στείλει μήνυμα στο κινητό να μου πει: Έχεις εκεί πρόβλημα. Τώρα, φυσικά, αν έχω κάποιο μηχάνημα στο σπίτι ή κάποιον ειδικό με βιοσυντονισμό, εκείνο μπορώ να δω καλύτερα που έχω κακή κυκλοφορία, γιατί στην πραγματικότητα το γανόδερμα θα σου δείξει που έχεις κακή κυκλοφορία. Σε ποιο σημείο έχεις κακή κυκλοφορία. Ωραία. Πάμε λίγο παρακάτω. Και εδώ λέω αυτό που λέγαμε πριν, να αυξάνουμε τη δόση λίγο-λίγο. Πάμε, πώς προχωρήσουμε. Να πούμε το εξή. Βλέπετε εδώ πέρα λοιπόν την αναλογία ισορροπίας όξινης με αλκαλικής διατροφής. Όπως τα δείχνουμε στην οθόνη, πρέπει να γράψουμε 1/4. Ένα μέρος όξινης, 4 μέρη αλκαλικής διατροφής. Πόσο καλύτερα αισθανόμαστε. Αλλά κάποιες φορές που πεινάμε, που είμαστε παράξενα στο σώμα, θα φάμε πολλά λάθος πράγματα. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό το λόγο θέλουμε συστηματική αποτοξίνωση, που έχουμε δει πως την κάνει το οργανόδερμα. Και πάλι λέμε τώρα, σε αυτό που λέμε θεωρία της παρατήρησης, τι είναι. Βλέπω, εφόσον αυτό το πράγμα που παίρνω σε καφέ, σε κάψουλα κτλ. Εφόσον αυτό βοηθάει ανθρώπους που έχουν πολύ σοβαρές ασθένειες με ρίζα τις τοξίνες και τους κάνει αποτοξίνωση σε βαθμό που πηγαίνει στάδια ασθένεια και μετά από κάποιο καιρό δεν έχουν ούτε τα συμπτώματα και μετά από κάποιο καιρό είναι σαν να μην το είχαν ποτέ αυτό το πρόβλημα. Άρα αν το παίρνω σε λογικές δόσεις, το γανόδερμα κάνει πρόληψη. Γι' αυτό το βάζω ως κομμάτι της διατροφής μου. Φυσικά ο καφές βοηθάει πάρα πολύ να γίνει, αλλά και θέλει και λίγο καψουλίτσα, να πάρω λίγο παραπάνω. Πάμε τώρα σε ένα άλλο πολύ πολύ αγαπημένο μου κομμάτι. Το οποίο το έμαθα σε αυτή την εταιρεία, δεν το ήξερα, φυσικά δεν μιλάνε γι' αυτό, γιατί δεν υπάρχουν τα προϊόντα στην αγορά. Υπάρχουν κάποια προϊόντα που είναι στην DXN και δεν υπάρχουν πουθενά αλλού. Και έχουν να κάνουν με την πιο μεγάλη διατροφική έλλειψη. Θα πεις, δεν είναι αυτό το στο γανόδερμα. Γανοθεραπεία, δεν είναι η γανοθεραπεία μόνο γανόδερμα, είναι μια λέξη. Ξεκίνησε αυτή από τον. Θα ήθελα λίγο νεράκι. Ξεκίνησε αυτή εδώ πέρα από το γανόδερμα, που είναι το βασικό μας προϊόν και έτσι ξεκινήσαμε. Αλλά η εταιρεία τώρα πάνω από 30 χρόνια έχει βάλει πολλά προϊόντα μέσα. Ένα κομμάτι το οποίο γενικά δεν υπάρχει στην αγορά και είναι μοναδικό στην εταιρεία είναι τα προϊόντα ενζύμων. Τι θα πει αυτό? Τι είναι η ζύμωση? Η ζύμωση είναι ότι έχω ένα χυμό φυσικό παράδειγμα, το σταφύλι. Και υπάρχουν στη φύση κάποια βακτήρια, για παράδειγμα, τα οποία θέλουν να φάνε ζάχαρη. Εκεί που τρώνε ζάχαρη από το φρούτο, τρώνε και άλλα πράγματα και τα μετασχηματίζουν αυτά. Και έτσι το σταφύλι γίνεται κρασί, για παράδειγμα, ο χυμός του σταφύλιου. Υπάρχουν όμως και άλλες είδους καλλιέργειες που εμείς ελέγχουμε, που με φυσικό τρόπο αναπτύσσουμε και λειτουργούν και δεν χρειάζεται καν οξυγόνο, που δεν παράγουν κάτι ξινό ή δεν παράγουν αλκοόλι. Παράγουν άλλα μόρια, περίπλοκα. Και το είδαμε αυτό στο ένζυμο μήλου, για παράδειγμα. Είπα δεν θα δείχνω προϊόντα, τα ξέρετε όμως. Πώς κάνουμε ένα προϊόν που δεν είναι ξινό, είναι γλυκό, είναι μήλο, αλλά στην πραγματικότητα ήταν μήλο. Ήταν χυμός μήλου. Τώρα είναι κάτι άλλο. Τι έχει μέσα, δεν ξέρω να σας πω. Ξέρω ότι έχει όμως ένζημα πάρα πολύ πιο δυνατά που δεν μπορώ να τα βρω στο μήλο ή για να πάρω κάποια από αυτά έπρεπε να φάω πολλά κιλά μήλα την ημέρα, κάτι που δεν γίνεται και αυτό είναι υπερσυμπυκνωμένο σε ένα μικρό φακελάκι. Μπορείτε σας παρακαλώ, όσοι από εσά το κάνετε αυτό για δουλειά, να πείτε αυτό το πράγμα στους άλλους. Αυτό που μόλις είπαμε. Για να καταλάβουν. Και το άλλο, ας πάρει ένα φακελάκι να το νιώσει. Πώς βλέπω την επίδραση των ενζύμων πάρα πολύ εμφανώς στο σώμα μου? Πιο μεγάλη και γρήγορη επίδραση που θα δω είναι στο πεπτικό. Υποφέρουν οι γυναίκες. Όταν φτάνει στο σημείο γιατρός να σου πει δεν κάνει φας φρούτα και λαχανικά, που είναι η ζωή σου, επειδή έχει πρόβλημα στο έντερο, καταλαβαίνετε, ένα τόνο προβλήματα μπορούν να προκύψουν αυτά. Και με λέμε τον καημένο πέθανε.
Θα ζούσε όμως αυτός ο άνθρωπος. Αλλά για να ξεκολλήσω αυτό το σύστημα που δεν λειτουργεί καλά, το πεπτικό, και αναφέρομαι ειδικά σε γυναίκες γιατί αυτές υποφέρουν και έχω τόσες πολλές περιπτώσεις γι' αυτό και το λέω. Και ένα σωρό προβλήματα γλιτώνονται και αλλάζει η ψυχολογία, αλλάζει ολόκληρη η ζωή από το πεπτικό, ειδικά το εντερικό σύστημα και το δωδεκαδάκτυλο. Και αυτό που κάνει την αλλαγή είναι τα ένζημα. Η πιο μεγάλη διατροφική έλλειψη. Δεν μπορείς να φας φρούτα, πάρε ένζημα μήλου. Να αλλάξει το πεπτικό σου και μετά και φρουτάκια θα φας και απ' όλα θα φας. Και θα νιώθεις πολύ καλύτερα, θα παίρνεις και βιταμίνες από τη φύση, αλλά η πιο μεγάλη έλλειψη είναι τα ένζημα. Αυτό που αλλάζει την κατάσταση του. Ειδικά όταν είμαι μέσα σε ένα στρεσογόνο περιβάλλον και καταπονείται πάρα πολύ το πεπτικό μου, ειδικά όταν έχω κατάθλιψη, μπορείς να ξεκολλήσεις, κοιτάξτε, με καφέ, ένζημα και σπιρουλίνα, μπορείς να ξεκολλήσεις από την κατάθλιψη. Να δώσει μια όθηση. Σε ένα βάθος 2-3 μηνών να πάρει τέτοια δύναμη ο οργανισμός σου που δεν θέλει να νιώσει στεναχωρημένο. Και να υποστηρίξουμε ταυτόχρονα και το σηκώτη σου. Πεπτικό και σηκώτη. Εκεί είναι η βάση της κατάθλιψης. Πού τα μάθαμε αυτά? Βοηθήσαμε κόσμο. Όταν κάποιο έχει κατάθλιψη, φυσικά δεν μπορεί να καταλάβει τι θα πει η λέξη ευεξία. Σηκώνεται και γεμάται δύσκολα. Αλλά δεν φταίει. Είναι ο οργανισμό του που του λείπουν πράγματα. Συμπληρώστε τα και θα δείτε το καλό. Και δεν μιλάμε για κάτι χημικό. Ή δεν σα λέω για μια συγκεκριμένη ουσία. Προϊόντα ζύμων έχουμε πολλά. Το πιο δυνατό και ο βασιλιά αυτών είναι το Cordipine. Είναι κάτι μοναδικό σε DXN. Ένα προϊόν που γίνεται με πολύ ακριβά υλικά, ειδικά το Colchep που είναι ένα ακριβό υλικό, για 6 μήνες ζυμώνεται σε μια ειδική δημιουργημένη από εμάς καλλιέργεια που συνεχώς αναπτύσσεται μαζί με ένζημα ανανά. Και κάνει ένα αλκαλοποιητή του αίματος που το χρησιμοποιούμε σε δύσκολες περιπτώσεις. Ακόμα και σε θρομβώσεις, ό,τι έχει να κάνει με το αίμα. Αλλά είναι ό,τι πιο δυνατό υπάρχει για ένζημα, λειτουργεί κατευθείαν στο αίμα, λειτουργεί με πολλά προβλήματα. Ως αποτέλεσμα αυτό το δίνουμε πάρα πολύ για οτιδήποτε ειδήματα υπάρχουν. Παράδειγμα, να το πούμε ένα παράδειγμα. Κάποιος έχει ήλιγκο. Γιατί έχει πολλές τοξίνες στο αυτί του μέσα, κρυσταλλώνουν και αυτές τραυματίζουν τον κοχλή εδώ, το λαβύρινθο που λέμε, και πρίζεται εκεί. Κάνει ένα ειδηματάκι. Και αυτό ακουμπάει στο νεύρο και δίνει λάθος σήμα. Και έτσι ο άνθρωπος ξαφνικά αλλάζει σημαντικά η ποιότητα ζωής του προς το χειρότερο. Μπαίνει και ζει καθημερινά έναν εφιάλτη. Δεν ξέρει τι κίνηση θα κάνει. Να κατέβω σκαλοπάτια ή θα πέσω από τη ζαλάδα, γιατί γυρνάνε όλα. Να γυρίσω πλευρό, να μασίσω δυνατά, να φταρνιστώ. Καταλαβαίνετε. Ένα τόσο μικρό πραγματάκι σου κάνει κουμάντο. Γιατί ανά πάσα στιγμή το χρησιμοποιούμε για να ζήσουμε. Για να έχω ίσιο το κεφάλι μου. Και με το Cordipine. Βοηθήσαμε σημαντικά σε 1, 2, 3 μέρες το πολύ να φύγει το πρόβλημα. Βέβαια, θα πάμε μετά στην αποτοξίνωση με το γανόδερμα, έτσι. Βλέπετε, αν κάτι δουλεύει, δεν χρειάζεται να σας δείξω διαγράμματα και καμπύλες σακχάρων και τέτοια και τα λοιπά και θεωρίες που λέμε. Έχουμε το αποτέλεσμα. Γι' αυτό και έχουμε μεγάλο καμάρι. Πάμε στο τρίτο κομμάτι της γανοθεραπείας, η λεγόμενη πράσινη θεωρία. Είμαστε φτιαγμένοι και χρειαζόμαστε να παίρνουμε πράσινα. Γιατί? Εδώ λέει, όταν η ερυθρή αιμοσφαιρίνη πεθαίνει. Τι είναι αυτό, γιατί το γράφει εδώ. Θα μιλήσουμε γι' αυτό. Κοιτάξτε κάτι. Αν δείτε λίγο τη στερεομετρική δομή του μορίου της αιμοσφαιρίνης και της χλωροφύλλης, μοιάζουν πάρα πολύ. Και ο οργανισμός με πολύ λίγη ενέργεια, πολύ λίγο κόπο, μπορεί να μετατρέψει την χλωροφύλλη σε αιμοσφαιρίνη. Σου δίνει καινούριο αίμα. Θα το δείτε αυτό με τη σπιρουλίνα. Πώς καταλαβαίνουμε ότι δουλεύει αυτό, πέρα από την ενέργεια που νιώθουμε, την ωραία αίσθηση, την αίσθηση ευεξίας που δίνει η δική μας καθαρή σπιρουλίνα. Να τονίσω, το πω δυνατά αυτό, γιατί το έχω πει πάρα πολλές φορές. Τα σεμινάρια αυτά είναι υπερσυμπυκνωμένα, οπότε μην χάσετε ούτε πρόταση. Η σπιρουλίνα της DXN δεν έχει ιόδιο. Γι' αυτό και τώρα, πάνω από 13 χρόνια, τη δίνουμε σε ανθρώπους που έχουν πρόβλημα στο θηροειδή και βλέπουν καλό. Γιατί τη χρειάζονται για να μειωθούν οι όζοι. Εδώ. Την έχουν ανάγκη. Ταυτόχρονα θα νιώσω πολύ καλύτερα γιατί ξεκουράζει το σηκώτη μου που κουράζεται. Γιατί αυτό καταλύει την αιμοσφαιρίνη μαζί με το σπλήνα για να την ανακυκλώσει, για να τη χρησιμοποιήσουν τα καινούργια ερυθρά αιμοσφαίρια, που είναι 3 εκατομμύρια. Πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Με τη σπιρουλίνα τον ξεκουράζω και έτσι πετάει την παλιά αιμοσφαιρίνη, παίρνει την χλωροφύλλη και την κάνει καινούργια αιμοσφαιρίνη.
Είναι πιο εύκολο για το σώμα να το κάνει αυτό. Και φυσικά θα το δείτε αυτό, σκουραίνουν τα κόπρα, να το πούμε έτσι λίγο απλά, γιατί πετάει την παλιά αιμοσφαίρινη. Είναι υπέροχο. Θα ξεκουραστεί ο σπλήνας, θα ξεκουραστεί το σηκώτη, θα ξεκουραστούν τα νεφρά μου, γιατί παράγουν την ερυθροποιητίνη τα νεφρά, που χρειάζεται στην ανακύκλωση της αιμοσφαιρίνης. Τι ωραία πράγματα. Με το πράσινο λοιπόν γίνεται κόκκινο μέσα. Απλά στη σπιρουλίνα η αιμοσφαιρίνη είναι πιο διαθέσιμη βιολογικά, βιοδιαθέσιμη δηλαδή, σε σχέση με το μαρούλι ή το σπανάκι. Πρέπει να πάρω. Κοιτάξτε, προς Θεού, είναι τραγικό αυτό που ακούω. Μου έδωσε ο γιατρός σίδηρο. Έχω σίδηρο στον οργανισμό, δεν χρειάζομαι άλλο. Παίρνω αρκετό σίδηρο. Η αιμοσφαιρίνη μου δεν δουλεύει καλά. Είναι τόσο βασικό σύστημα το αίμα φυσικά, όταν δεν δουλεύει καλά η αιμοσφαιρίνη, που σημαίνει δεν δουλεύει καλά νεφρός, πλήνας και σηκώτη. Γι' αυτό έχω πρόβλημα χαμηλό σίδηρο. Και όταν υποστηρίξω αυτά τα συστήματα εγώ, με γανόδερμα, με ένζημα, είτε είναι νόνι, είτε είναι κόρτιπάιν, είτε είναι ένζημα μήλου και τη σπιρουλίνα. Αυτά τα τρία βασικά προϊόντα. Το βασικό σχήμα που έχουμε στην DXN, ανεβαίνει ο σίδηρος. Μα δεν είχα πρόβλημα στο σίδηρο. Είχα πρόβλημα στην αιμοσφαιρίνη, δηλαδή είχα πρόβλημα στο σηκώτη, στην πραγματικότητα. Εμείς έχουμε το θάρρος να το πούμε γιατί έχουμε τα αποτελέσματα. Αυτό το σύστημα πόσο της εκατό δουλεύει τώρα που λέμε? 100%. Γιατί είναι τόσο βασικά τα μόρια που σας δίνουμε. Βέβαια, όταν παίρνω αιμοσφαιρίνη, όταν παίρνω χλωροφύλλη δηλαδή, στο φυσικό της περιβάλλον και δεν παίρνω να έχει κάτι χημικό που ο οργανισμός δεν ξέρει να το κάνει. Όταν πάρω για παράδειγμα σίδηρο, οτιδήποτε μαγνήσιο, παίρνουν διάφορα συμπληρώματα. Αυτό ο οργανισμός δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Γιατί δεν είναι φυσική τροφή. Και έτσι θα αφήσει κατάλοιπα. Αυτά τα κατάλοιπα, πώς τα είπαμε πριν, τοξίνες. Άρα λοιπόν, το φυσικό συμπλήρωμα είναι τόσο πιο περίπλοκο, τόσο ανώτερο, τόσο καλύτερα διαχειρίσιμο από το σώμα που πρέπει να το πάρω στη φυσική μορφή. Γι' αυτό και δεν είμαι υπέρ των χημικών συμπληρωμάτων. Έτσι. Τέταρτο, η θεωρία επιθύλιο-ενδοθύλιο. Να το πούμε και αυτό. Τι είναι καλό για το στομάχι σας, είναι καλό για το πρόσωπό σας. Ναι, είναι. Γιατί στην πραγματικότητα, όταν δημιουργείται ο άνθρωπος, ε, στις πρώτες 2 εβδομάδες της ζωής του, το ζυγωτό κύτταρο, το γονιμοποιημένο ο άριο, καθώς διχάζεται σιγά σιγά, γίνεται σε αυτή τη μορφή ντόνατ. Σαν ένα ντόνατ, σαν ένα κουλούρι γίνεται. Και η μέσα πλευρά γίνεται το έντερό σας, το πεπτικό σας, από εδώ μέχρι κάτω, και το εξωτερικό γίνεται το δέρμα σας. Είναι το ίδιο είδος κυτάρων. Άρα κάτι λοιπόν που κάνει καλό στο ενδοθήλιο μέσα, κάνει καλό και στο δέρμα σας. Και αυτό και το λέω πολλές φορές, στη γανοθεραπεία, είναι βασικό να ξέρετε ότι πώς ξέρω ότι η δοντόκρεμα κάνει καλό στα ούλα μου και στο στόμα μου? Γιατί την έχω δει να κάνει καλό στο δέρμα. Πού? Σε ένα αυτοάνωσο που λέγεται ψωρίαση. Ναι. Με το γανόδερμα, με λαδάκι μασάζ, με σαπουνάκι και την οδοντόπαστα, κάνουμε καταπλάσματα και έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα στην ψωρίαση. Μετά εγώ, όταν το έχω δει αυτό και έχω βοηθήσει κόσμο, πώς να μην το πιστέψω? Και λέω σε εσάς το εξής. Δεν χρειάζεται, εγώ αν δεν έχω πρόβλημα να δω καλό στον εαυτό μου, στην οικογένειά μου. Ναι, βοηθάει. Ο άλλος άνθρωπος, γιατί είμαστε όλοι αδέρφια, έτσι. Θα μπορούσε να είναι αυτός, θα μπορούσε να είμαι εγώ. Θα μπορούσε να είναι κάποιος στην οικογένειά μου και βλέπει καλό. Έτσι. Αυτό το λέω γιατί να είμαστε λίγο ουμανιστές, να βλέπουμε λίγο γενικά. Είμαστε όλοι το ίδιο. Αν βοηθάει τον άλλον, βοηθάει και εμένα. Αν έχω δει 100 περιπτώσεις, 200-300 που βοηθάει, σίγουρα βοηθάει όλους. Αυτό το είδα στην DXN. Καθώς είναι χιλιάδες τελικά οι περιπτώσεις στη δικιά μου ομάδα. Αλλά όταν ξεκινούσα, την πρώτη εβδομάδα δεν είχα αποτελέσματα. Τη δεύτερη είχα. Το πρώτο τρίμηνο είχα φοβερά αποτελέσματα με την ομάδα μας. Έτσι, όχι μόνο εγώ. Είχα δει αποτελέσματα από καλούς συνεργάτες που τα έβαλαν στο Facebook, στο YouTube κτλ. Και δείχνουν τα αποτελέσματα σε πολύ βαριές ασθένειες με τα πρώτα DXN. Και ειδικά σε χώρες που είναι χαμηλά η ιατρική και η λύση είναι ο φυσικός τρόπος, οι άνθρωποι σώζονται, σώζουν ζωές. Πάμε λίγο πίσω. Όταν λέμε γανόδερμα. Μια άλλη μάστιγα καρδιαγγειακά, χολυστερίνη και διαβήτης είναι το ίδιο εύρος ασθενειών. Είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς.
Και όταν εμείς καθαρίζουμε αποτελεσματικά τον οργανισμό, υποχωρεί ο διαβήτης, διαχειρίζεται ο οργανισμός πιο καλά τα σάχαρα και έτσι πέφτει και η χολυστερίνη στην πραγματικότητα. Αυτό το κάνει το οργανόδερμα. Ωραία. Πάμε λίγο παρακάτω. Τώρα αυτό δεν μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Αυτή ήταν η παρουσίαση γανοθεραπείας. Μέσα σε αυτήν σας είπα ιστορίες υγείας, είδατε πρακτικά. Αυτό που έχετε να κάνετε όταν βγει αυτή στο YouTube, θα σας στείλω, μαζί με την προηγούμενη εβδομάδα που είχαμε τελείως διαφορετικό θέμα, δείτε τα πάλι και σημειώστε σε ένα χαρτί 3 με 5 πράγματα, όχι παραπάνω. Μέχρι 5 πράγματα που σας άρεσαν. Πείτε τα στον εαυτό σας. Αν έχετε ερωτήσεις, ρωτήστε τους σπόνσορές σας και αυτά θα μεταφερθούν σε μια πολύ ωραία διάθεση. Γιατί ξέρετε, δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα σε αυτή τη δουλειά όταν βοηθάς άλλους. Όχι τον εαυτό σου, άλλους όταν βοηθάς. Εγώ γι' αυτό ξεκίνησα την DXN, είδα ότι μπορώ να βοηθήσω άλλους, με εξητάρει πολύ περισσότερο από κάθε τι άλλο και φυσικά τα υπόλοιπα πράγματα τα εμπορικά είναι δεδομένα. Κάποιο ότι μπορεί να χτίσει εδώ πέρα. Δεν θα το πούμε, γιατί το σημαντικότερο είναι να βοηθήσει άλλου. Τώρα, ωραία, σε αυτό το σημείο, νομίζω για να κάνουμε ζέσταμα. Πολύ ωραία. Εδώ. Ξεκινάμε. Είμαστε έτοιμοι. Πρώτοι και καλύτεροι. Άντρε Λαμπριανού. Και μετά να ετοιμάζετε όσοι άλλοι θέλετε να πείτε τις ιστορίες υγείας. Αν έχετε ξαναπεί, δεν μας ενδιαφέρει. Θέλω να τις ακούσουμε τις δικές ιστορίες. Άντρε, λίγο σκοτεινά είναι εκεί. Δεν πειράζει. Πες μας, μίλα εσύ δυνατά και θα περάσουμε καλά. Πες μας τη δική σου ιστορία. Σε ακούμε. Είναι Δε- βράδυ, γι' αυτό Ένα, δύο. έχω μπροστά τη λάμπα, εν το περίμενα, αλλά δεν πειράζει. Ναι, Άντρε, επειδή βιντεοσκοπείτε, πάμε στο θέμα μας. Πες μας. Έχεις πολλές. Είσαι στέλεχος εκεί στην Κύπρο. Έχεις πάρα πολλές ιστορίες. Σε ακούμε. Όλη η γανοθεραπεία που είπες προηγουμένως, σε μένα από το 2011 που ανακάλυψα τη γανοθεραπεία γιατί έψαχνα για προβλήματα υγείας, αυτοάνοσα, κίστες, κούραση, δούλεψαν όλα πάνω μου με τα 4 βασικά προϊόντα που περίγραψες. Έτσι να μην πω περισσότερα γι' αυτό. Θα πω άλλες 2 περιπτώσεις που συμβαίνουν πρόσφατα τα τελευταία χρόνια με 2 γυναίκες πάνω από 70 χρονών Μμμ. που είχαν και πόνους στα κόκκαλα. Η μία συγκεκριμένα με έρπη αρχίσαμε να τη βοηθάω. Ήταν πάρα πολύ καλό που μέχρι σήμερα, τώρα θα είναι γύρω στα 74, προσπαθεί να βοηθήσει τα δικά της παιδιά σε αυτήν την ηλικία. Με έρπη ζωστήρα, έτσι. Με έρπη ζωστήρα και άλλα Α, προβλήματα στα γόνατα, πόνους, ε, με αρκετή βελτίωση. πσοριασική αρθρίτιδα πάει εκεί. Ναι, πολύ ωραία. Και η δεύτερη που είναι 70, πάνω από κοντά στα 73-74, μου έδειχνε πρόσφατα πώς μπορεί να κάθεται τώρα, σηκώνεται χωρίς να κάνει εκείνη την κίνηση που πονάει όταν οι ηλικιωμένοι σηκώνονται. Τι να πω για τα μικρά παιδιά που βοήθησα, τι να πω, αυτά. Προς το Πες μας, αν δεν μας πειράζει. Λοιπόν, σε έγκυο με διαβήτη της σε έγκυο. εγκυμοσύνης, ζάχαρον της εγκυμοσύνης, ε, με τη γανοθεραπεία μέσα σε 1 εβδομάδα ισορρόπησε. Το παιδάκι γεννήθηκε πιο έξυπνο, το παρατήρησε ο παιδίατρος λόγω της Α, πυρουλίνας. τι προϊόντα έπαιρνε αυτή η έγκυος, κύριε Άντρη. Πήρε το γανόδερμα GGL, σπιρουλίνα και νόνι αν θυμάμαι καλά. Το βασικό τρίπτυχο. Το βασικό τρίπτυχο. Ακόμα και γι' αυτό. Που είναι τρομακτικό όταν είναι κάποια έγκυος, έτσι. Και βγάζει διαβήτη, τι προβλήματα μπορούν να προκύψουν. Είναι εκπληκτικό. Ε, Άντρη, σε ε, ευχαριστούμε και στη συνέχεια, αν να πω θυμηθείς ακόμα άλλη. κάτι στην εγκυμοσύνη, Βεβαίως, σε παρακαλώ. θέλουμε να ακούσουμε. Επιβάλλεται σε κάθε κοπέλα που θέλει να μείνει έγκυος, το λέω και το ξέρω, το έχω μελετήσει, να πάρει προϊόντα, ειδικά σπιρουλίνα γανόδερμα, για να πάρει όλα τα στοιχεία που χρειάζεται να έχει ο οργανισμός της, ώστε να τα δώσει στο έμβριο. Γιατί αν το έμβριο δεν πάρει αυτά τα στοιχεία, μετά γεννιούνται όχι με δυνατόν ανοσοποιητικό, έχουν τόσες ελλείψεις που βλέπουμε σήμερα στα παιδάκια. Γι' αυτό το λέω με όλη μου την αγάπη ότι επιβάλλεται. Πολύ καλό. Και να πούμε, Άντρη, ότι επειδή μια μητέρα
δίνει πολλά θρεπτικά και από το δικό του σώμα στο παιδί. Πρέπει να συμπληρωθούν αυτά. Και έτσι έχουμε πολύ ωραία αποτελέσματα να μην έχουμε επιλόγιες, καταθλίψεις κτλ. Πολύ ωραία. Και ό,τι θυμηθεί, συνεχίζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να περάσουμε λίγο στον Κώστα τον Δαναβάρα. Και με κάμερα και χωρί ό,τι θέλετε, έτσι. Αν κάποιο φοβάται με Καλησπέρα την για κάμερα, να τον μένα. ακούσουμε. Κώστα. Καλησπέρα. Εγώ έχω να πω μια πρόσφατη ιστορία με αιχμωρίτιδα σε ένα φίλο μου. Αντί να ξεκινήσει την αντιβίωση, γιατί ήταν όλο το πρόσωπο πρισμένο, ξεκίνησε GL και μαύρο κείμενο και σε 10 μέρες είχε ξεπριστεί όλο το πρόσωπο. Δεν πήρε καν αντιβίωση. Και συνεχίζει για περισσότερα αποτελέσματα. Αυτή είναι Φοβερό. μια πρόσφατη. Με τον πατέρα μου είδαμε καλό, επειδή είχε υπερπλασία, ρίξαμε 2 μονάδες του PSA σε 3 μήνες, με γανόδερμα και ωμέγα 3 λιπαράκι Fortifine. Ήταν πολύ καλό αυτό. Και με τη μητέρα μου έχω δει πάρα πολλά αποτελέσματα, όπως στο κλιμακτήριο, με καφέ και νόνι. Την έφυγαν όλα τα συμπτώματα. Γενικά μας έχει βοηθήσει όλη την οικογένεια. Να τα πάρουμε και εμεί αυτά τα πρωί τότε. Είναι καλά δηλαδή. Ναι, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Εγώ πάντω Κώστα που σε Αυτά ξέρω, όλα. ένα πράγμα σίγουρα βλέπω με τον καφέ και τη σπιρούλινα που παίρνει πολύ και νόνι, ότι έχει μεγαλώσει το χαμόγελό σου. Ναι, ισχύει Καθώ αυτό. βοηθά άλλου. Αχ, ετοιμάζουμε πολύ ωραία πράγματα. Τα έχω πει στα προηγούμενα webinar, θα σου πω. Είναι κάτι άλλο. Όχι, αυτά προς το παρόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ό,τι θυμηθείτε, ξανασηκώνετε χέρι ή την κάμερα ή γράφετε στο chat που θέλετε να μιλήσετε. Ανοίγετε το μικροφωνάκι και σα δίνω το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να περάσουμε στη Ευχαριστώ. σειρά. Έχουμε την Άνση. Ωραία, να πω κι εγώ. Επιτρέψτε μου με κλειστή κάμερα. Είπες πριν το κομμάτι της ευεξίας. Είδαμε μια κυρία 63 ετών να μου λέει η ίδια, επιτέλους νιώθω απίστευτη ευεξία. Γενική υγεία, πάρα πολύ καλή, σε επίπεδο που δεν είχα ποτέ. Δηλαδή, είχε πόνο στα θρητικά χέρια, γόνατα, εμεινοπαυσιακά συμπτώματα, τριχόπτωση, έλλειψη ενέργειας, έτσι όλα αυτά, κατά καιρούς κάποιο είδους πίεση που δεν κατέβαινε από στρες και λίγο και το έντρο κάποιο προβληματάκι, αλλά κυρίως από αχώδεις περιόδους που περνούσε. Λοιπόν, με λήψη τώρα το χειμώνα RGGL γανόδερμα, σπιρουλίνα και ωμέγα 3 λιπαρά οξέα και ένα μπουκάλι νόνι, έχουμε φοβερά αποτελέσματα. Δεν πονάει, έχει ενέργεια, περπατάει, έχει απίστευτες δυνάμεις, λόγω απώλειας βάρους κιλών, λέει, επιτέλους πάντα φοβόμουν την τριχόπτωση, δυνάμωσε το μαλλί μου. Νιώθω πολλές δυνάμεις, όλα λειτουργούν καλύτερα, το νιώθω στο σώμα μου, από την κορυφή ως τα νύχια. Και μου λέει, θα μου φαίνεις οπωσδήποτε γανόδερμα. Και μάλιστα πέρασε μια μέρα που δεν είχε γανόδερμα και μου λέει, οπωσδήποτε πρέπει να μου το φέρει. Να λέω, δεν αντιβίωση και μια μέρα να μην πάρεις, δεν χάνεται ο κύκλος της δράσης του. Έχει φοβερά αποτελέσματα. Σε όλο το σώμα νιώθει αυτή την ευεξία. Λέει, περνάνε οι ώρες, δεν πέφτει η ενέργειά μου, νιώθω καλά, δεν πεινάω όπως πεινούσα. Λέει, τι είναι αυτό, είναι θαύμα. Με αυτά τα 3 βασικά προϊόντα. Βλέπετε πόσο απλή μπορεί να είναι η γανοθεραπεία. Έτσι. Μη σκεφτόμαστε περίπλοκα. Νάση, άλλε ιστορίε, το έκλεισε το μικρόφωνο. Ωραία. Τώρα, Χρήσα, ένα σε κρατάω για το τέλο, γιατί έχει να δώσει πάρα πολύ και δουλεύει πραγματικά πάρα πολύ σκληρά για την αγάπη που έχει για την γανοθεραπεία. Να δώσουμε λίγο στην Ελένη την πόρση και γράψουμε στο chat όσοι θέλετε. Είναι πολύ να μιλήσετε, α πούμε. Ε, τα διαμάντια, τα ρουμπίνια. Κατερίνα, καινούργιο ρουμπίνι, εσύ. Διαμάντι είσαι εσύ. Να, έχετε να πείτε πράγματα. Α δώσουμε λίγο στην Ελένη την πόρση. Καλησπέρα και από μένα. Με αυτά που ακούω, πολλές φορές ξεχνάω εδώ και τόσα χρόνια τι έχω περάσει με την υγεία μου. Αυτό που προανέφερες πριν, Παύλο, ισχύει ότι η σκλήρυνση είναι μία φλεγμονή.
Βέβαια, περάσαν πάρα πολλά χρόνια για να το καταλάβω, γιατί εγώ νοσώ από τα 12 μου χρόνια και τώρα είμαι 49 χρονών. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια η κατάστασή μου ήταν τραγική. Δηλαδή ένιωθα αδυναμία, η καρδιά μου να χτυπάει σαν τρελή, κόπωση, πόνους αφόρητους, μεγάλη κατάθλιψη, το πιο σημαντικό. Φανταστείτε δηλαδή αν λογαριάσουμε από τα 12 χρόνια μέχρι πριν 7 χρόνια ξεκινήσω τη γανοθεραπεία, ήμουν σε μία χάλια κατάσταση. Παρόλο που έπαιρνα φάρμακα, προσπαθούσα, αλλά δυστυχώς δεν γινόταν τίποτα. Έτσι, όταν ξεκίνησα να παίρνω το γανόδερμα, ξεκίνησα με το GL και το Lion's Mane. Μπορώ να πω προσωπικά εγώ, παρόλο που ήμουν σε τόσο χάλια κατάσταση, από τη δεύτερη εβδομάδα και όλα άρχιζα να βλέπω αποτελέσματα, να έχω περισσότερη ενέργεια. Μετέπειτα πήρα τη σπιρουλίνα που σταμάτησαν οι κράμπες, γιατί από μικρό παιδί είχα κράμπες, δηλαδή 15, 16, 17 χρονών ήμουν σε αθλία κατάσταση. Ε, Πάνω απ' όλα το μορίτζι που με βοήθησε στη μεγάλη κατάθλιψη και στους πόνους, γιατί το θέμα μου δημιουργούσε τεράστιους πόνους. Δηλαδή δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι μου σε μια χάλια κατάσταση. Γι' αυτό πολλές φορές λέω ότι το μορίτζι το αγαπάω πάρα πολύ. Και φυσικά και το Lions που εμένα με είχε επηρεάσει πάρα πολύ στην απώλεια μνήμης. Δεν μπορούσα να λειτουργήσω καθόλου. Ξέχναγα συνέχεια. Δηλαδή ήμουν συνέχεια με ένα ναι, όχι, ναι, όχι. Δεν μπορούσα να σχηματίσω μία πρόταση. Εδώ και 7 χρόνια, μέσω της γανοθεραπείας, φυσικά είδα τη ζωή μου να αλλάζει και εννοείται προς το καλύτερο. Και φυσικά συνεχίζω, όπως επίσης και το Cordyceps που μου σταμάτησε να χτυπάει η καρδιά μου σαν τρελή. Από το Πω. άγχος μου, από τα φάρμακα που έπαιρνα. Η ουσία είναι ότι όλα αυτά τα έχω ρυθμίσει. Πάνω απ' όλα θέλει προσπάθεια και να αγαπάμε το γανόδερμα και μόνο καλό θα δούμε από όλο αυτό. Αυτή ήταν η ιστορία η δική μου. Και έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, Έλενα, σε άλλα webinar. Συγγνώμη, συγγνώμη. Και γενικά εγώ όταν έπινα καφέ είχα τεράστιο θέμα, δεν μπορούσα να λειτουργήσω καθόλου. Το τελευταίο διάστημα έχω ξεκινήσει και πίνω το brew coffee και φυσικά δεν με πειράζει καθόλου. Ούτε σπαστικότητα μου δημιουργεί τίποτα. Ή αυτό ακριβώς. Τι Ίσα καφεδάρα. ίσα μου δίνει ενέργεια και πάλι σημαντικό για όσους έχουν θέμα με το καφέ και το βράδυ κοιμάμαι μια χαρά. Δεν έχω απολύτως κανένα θέμα. Πρώτη φορά που δεν έχω θέμα με το να πίνω καφέ. Πολύ σημαντικό γι' αυτό Πολύ για μας που σημαντικό. έχουμε αυτοάνωση και ο καφές επηρεάζει στο θέμα μας. Εξαιρετική Αυτά. πληροφορία. Θα βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο με την εμπειρία σου, Έλενα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περιμένει πολύ Και εγώ υπομονετικά ευχαριστώ. τώρα η Χρύσα. Μετά θα έχουμε τη Μαρίνα και μετά την Κατερίνα. Πάμε λοιπόν στη Χρύσα την Εσκομπάρ. Είναι μεγάλο τέλεχος με ένα τεράστιο πλούτο αποτελεσμάτων υγείας. Βλέπω. Χρύσα μου να ανοίξουμε το μικροφωνάκι. Εντάξει, με ακούτε? Εκφράσω ελεύθερα. Εγώ κλείνω και την κάμερά μου. Ωραία, ωραία, ωραία. Καλησπέρα και από εμένα. Οι εμπειρίες που έχω στην ομάδα μου από το 2018 που γνωρίζω την εταιρεία είναι πάρα πολλές. Έχω σκεφτεί έτσι μερικές, να πω, τις πιο εντυπωσιακές ίσως, αλλά σίγουρα μου διαφεύγουν και άλλες οι οποίες είναι πραγματικά όλες είναι υπέροχες. Και εμένα μου βοηθάει πάρα πολύ και μ' αρέσει, με ικανοποιεί πολύ το να βοηθά ο κόσμο, το να βρίσκει καλό στην υγεία του. Είναι πραγματικά το μεγαλύτερο δώρο που μπορώ να κάνω και να λάβω. Λοιπόν, μία από τις πρώτες εμπειρίες ήταν στο συγγενικό περιβάλλον, θηροειδής, ένας όζος πάνω από 1 εκατοστό, ο οποίος είχε κακή αιμάτωση με εξετάσεις και τα λοιπά. Ο γιατρός είπε ότι σε 1,5 μήνα έπρεπε να βγει. Λοιπόν, κάναμε την έρευνά μας, τότε ήμουνα και εγώ καινούρια στην εταιρεία, μιλήσαμε με κάποιους γιατρούς, θεραπευτές που συνεργάζονται με την εταιρεία. Το αποτέλεσμα ήταν το άτομο αυτό να δοκιμάσει τα προϊόντα για 1 μήνα. Λοιπόν, στο τέλος του μήνα έκανε εξετάσεις.
ο υπέρηχος από κόκκινος που ήτανε βγήκε γαλάζιος, που σημαίνει ότι έφυγε η κακή αιμάτωση. Επίσης, ο όζος μίκρινε κατά 3 χιλιοστά. Αυτό λοιπόν έγινε το 2000, αρχές του 2019 και μέχρι τώρα δεν έχει κάνει χειρουργείο. Είναι μια χαρά, υγιέστατη, συνεχίζει τα προϊόντα, έτσι με πολύ μεγάλη χαρά. Επίσης, μια φίλη η οποία έχει αδρανοποιημένο έντερο, σχεδόν μια δεκαετία παιδευόταν, είχε δοκιμάσει τα πάντα, φυτικά, χημικά, τα πάντα όσον αφορά το έντερο, δεν έβρισκε κανένα αποτέλεσμα. Μάλιστα τον τελευταίο χρόνο, ή 1,5 κάπου εκεί, δυστυχώς χρησιμοποιούσε κλείσμα. Λοιπόν, της λέμε δοκίμασε τα προϊόντα, δεν έχεις να χάσεις κάτι εφόσον έχεις δοκιμάσει τα πάντα. Τα δοκίμασε. Το εξαιρετικό αποτέλεσμα ήταν ότι σε 10 ημέρες ένιωσε το έντερο να γουργουρίζει. Αυτό είχε να το νιώσει χρόνια. Έδωσε δηλαδή ο εγκέφαλος σήμα, έτσι, για να λειτουργήσει το έντερο και φυσικά είχαμε πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Λοιπόν, μια άλλη εμπειρία με ένα άλλο πρόβλημα, οχρά κοιλίδα ξηρή. Ένα πρόβλημα το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οι γιατροί λένε ότι δεν υπάρχει γυρισμός, δεν υπάρχει καλυτέρευση όταν κάποιος χάσει μέρος της όρασής του λόγω της οχράς κοιλίδας. Όμως ένα άτομο, 85 νομίζω, αν θυμάμαι καλά, ετών, ενώ είχε στο ένα μάτι, είχε χάσει μέρος της όρασης του, είχε κάνει εξετάσεις κτλ. Όταν ξαναπήγε για να κάνει επαναληπτικές εξετάσεις, οι γιατροί είδαν ότι είχε βελτίωση. Και πραγματικά έπαθαν πλάκα και το ρώτησαν τι κάνει, γιατί αυτό δεν συμβαίνει ποτέ, το να έχει βελτίωση κάποιος από την οχρά κοιλίδα, την ξηρή κιόλας. Έτσι. Και όμως είχε βελτίωση. Πήρε κορτιπάιν, γανόδερμα, σπιρουλίνα, δεν θυμάμαι τώρα, αυτά πρέπει να είχε πάρει, ακριβώς το πρωτόκολλο δεν το θυμάμαι. Είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν το περιμέναμε και όμως έτσι ένα σπάνιο πρόβλημα. Τώρα, έγκυος, η οποία είχε τενοντίτιδα με πολλούς πόνους, γέννησε δίδυμα, όμως με κορτιπάιν, γανόδερμα, νόνι και σπιρουλίνα, τα οποία είπαμε, όπως είπε και η κυρία Άντρη, είναι κατάλληλα για έγκες, θυλάζουσες και βρέφη. Να το τονίσουμε λίγο, Cordypine που είναι από Cordyceps. Δεν έχουμε φόβο για την εγκυμοσύνη, να το πούμε αυτό. Θα μας πει και μετά και η κυρία Μιχαλίδου που είναι έτσι σύμβουλος γαλουχίας. Να το πω λίγο ότι θα πει μιλήσει η Μαρίνα μετά που έχει σηκώσει το χέρι και μετά η Κατερίνα. Και ας καθίσει και 2 ώρες το webinar, δεν μας νοιάζει. Εδώ είναι η ζωή, βλέπετε. Συγγνώμη να το πω λίγο, αλλά ενθουσιάζομαι κάθε φορά με την γανοθεραπεία. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο αυτό το πράγμα. Έτσι. Να πει, είχαμε κάποιο έκανε παλιότερα webinar εδώ και έλεγε μια ιστορία. Εγώ με πονούσα στο μάχη μου και πια καφέ. Ευχαριστούμε, φίλε. Βοήθησε κόσμο. Γιατί αν ασχοληθεί με τα προϊόντα, όπως η Χρύσα που βλέπετε, θα βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Χρύσα, σε διέκοψα, συνεχίζει. Έτσι λοιπόν η τενοντίτιδα εξαφανίστηκε, παρόλο που είχε δίδυμα η κοπέλα και έπρεπε να τα κουβαλάει, να τα κρατάει από εδώ και από εκεί. Το πρόβλημα της τενοντίτιδας πραγματικά εξαφανίστηκε. Μια πρόσφατη εμπειρία με το Cortipine, πολύ εντυπωσιακή, 52 ετών, οικοδόμος, τονίζω το επάγγελμα γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο, με ένα παλιό χτύπημα στον ώμο και μια τεράστια φλεγμονή, δεν άντεξε, πήγε στους γιατρούς και όλοι του είπαν, έκανε μαγνητικές όλα αυτά και τα λοιπά, όλοι του είπαν χειρουργείο. Είχε κλείσει λοιπόν το ραντεβού στο χειρουργείο όταν συναντηθήκαμε και μου λέει πίνω τώρα αντιφλεγμονώδη γιατί πρέπει να φύγει η φλεγμονή για να μπω στο χειρουργείο. Αλλά δεν πίνω αντιφλεγμονώδη, αλλά δεν μου κάνουν τίποτα. Του πρότεινα λοιπόν το Cortipine, το οποίο και πήρε, γιατί είχε πάρα πολλούς πόνους και μεγάλο πρόβλημα. Στο τέλος της πρώτης εβδομάδας με πήρε τηλέφωνο και με ρωτάει τι είναι αυτό που μου έδωσες.
Γιατί λέει, ξυπνάω το πρωί χωρίς πόνο, κοιμάμαι χωρίς πόνο, το χέρι μου από εκεί πέρα που το σήκωνα μέχρι εδώ μπορώ να το σηκώνω πλέον ψηλά, πολύ βασικό για την δουλειά του. Μου λέει φέρε μου άλλο ένα. Του φέρνω λοιπόν άλλο ένα. Το αποτέλεσμα ήταν να κυρώσει το χειρουργείο. Και ακόμα τον κυνηγάω να πάει να κάνει μια μαγνητική και δεν πάει. Δεν πονάω, λέει, είμαι καλά, συνεχίζω τη δουλειά και όλα καλά. Γλίτωσε Φοβερό. λοιπόν το χειρουργείο. Χρυσά, θες να πεις κι Μμ. άλλες εσύ τώρα, θα δώσουμε και σε άλλους, γιατί έτσι έχουμε και ειδική παρουσίασή μας. Λες εκεί ένα ποταμό ιστοριών, εκεί έχετε, βοηθάτε κόσμο, γίνεται χαμός και φυσικά το ένα φέρνει το άλλο, έτσι το ξέρετε αυτό. Ε, Όλοι όσοι είστε μέσα, χρησιμοποιήστε ιστορίες άλλων για να βοηθήσετε, γιατί απλόχερα οι αγαπητοί συνεργάτες μας κάνουν ένα δώρο με το να λένε τις δικές τους ιστορίες υγείας, που είναι για την ομάδα τους. Έτσι. Και το εκτιμούμε πάρα πολύ. Χρήσα, θες να πεις κι άλλη? Να Να πω δώσουμε. και μία από την Μπράβο. γιατρό Κελασάκι. που συνεργάζομαι, τη γιατρό από την Σαχαρνές, την κυρία Ελένη Μπόρση. Λοιπόν, μωράκι, 10 μηνών, με ασχημάτιστο θηροειδή. Γεννήθηκε με ασχημάτιστο θηροειδή. Έπαιρνε ταφ 4, αγωγή με ταφ 4. Του έδωσε γανόδερμα και μέσα σε 5 μήνες, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, έκοψε την αγωγή του ταφ 4. Επανήλθε ο θηροειδής σε φυσιολογικά επίπεδα. Έτσι, απίστευτο. Ναι. Η γιατρός μας, η κυρία Μπόρση, πραγματικά χρησιμοποιεί με πολλά αποτελέσματα, πολύ μεγάλη επιτυχία το γανόδερμα και σε σοβαρά προβλήματα. Έχουμε και μια εμπειρία και με καρκίνο και σε μικρούς, σε μεγάλους, επιληψία, πάρα πολλά αποτελέσματα. Γι' αυτό και θα έχεις δικά σου webinar στο Next Level Τετάρτες και μας τα λες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σημαντική. Είσαι χρυσή, πας για Gold Diamond τώρα εσύ. Πας για άλλα πράγματα. Τώρα, είπα να δώσουμε την εξή σειρά και επειδή και η Κατερίνα έχει πολλά να μας πει, να πάμε λίγο στη Μαρίνα και μετά στο Σπύρο. Ας μας πούν αυτοί, Μισελ Ζάντοβα και ο Σπύρος Τζακαλίδης, που είχαν και το webinar τη Δευτέρα παρουσία της εταιρείας. Πολύ επαγγελματική, πάρα πολύ όμορφη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας τη Δευτέρα στο webinar. Μαρίνα. Καλησπέρα. Να είστε καλά, για τα καλά σου λόγια. Εννοείται έχουμε πολλές εμπειρίες, έχουμε πολλές θεραπείες που βοηθήσουμε και στον κόσμο και προσωπικά τις δικές μας ιστορίες. Ας πούμε, η κόρη μου είχε ρινίτιδα και 7 χρόνια δεν μπορούσε να πάρει μόνη της αναπνοή και ε, την βοήθησαν δηλαδή τα προϊόντα που Τι πήρε πήρε? το γανόδερμα, το RG, το GR, τη σπιρουλίνα, το νόνι και το Cordyceps. Και μετά αργότερα ήρθε και το μπλακούμιν, το πήρε, το καπάκουσε και το μπλακούμιν γιατί και αυτό βοήθησε πάρα πολύ. Οπότε σε 1 μήνα δεν χρειάστηκε ούτε επέμβαση ούτε τίποτα και εδώ και 9 χρόνια δεν ξέρει τι είναι ούτε σπρέι ούτε τίποτα. Μια χαρά όλα. Υπέροχα. Ε, Η άλλη ιστορία, έχω μια γυναίκα που είχε ψωρίες στα χέρια, και στα χέρια γενικά στο σώμα, αλλά τα χέρια της ήταν πολύ σκασμένα, 30 χρόνια, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Εντάξει, η διατροφή της είναι χάλια μαύρα, αλλά το θέμα ότι πήρε το RG και το GL, το νόνι και τη σπιρουλίνα, πήρε και το ροζέλ, γιατί Έβαλε ήταν. κάτι εξωτερικά. Έβαλε εξωτερικά το λαδάκι μασάς κάνω. Έβαλε και το σαπούνι. Και το απίστευτο ότι με την πρώτη εβδομάδα άρχισε να κλείνουν οι πληγές της, γιατί ήταν δηλαδή, τόσο σκασμένα, δεν μπορούσε ούτε να χαϊδέψει την κόρη της τη μικρή, Οπό. γιατί αιμάτωναν τα χέρια της. Και με έδειχνε τα χέρια και έλεγε, λέει, δεν εξηγείται κάτι άλλο, λέει, γιατί μάλλον λέει το γανότερμα, λέει, με βοήθησε. Είναι Γιατί 30 χρόνια. ναι, δεν μπορούσα να το πιστέψει με τίποτα. Έχω Πολύ άλλη δυνατή αυτή η εμπειρία, γιατί βλέπεις ειδικά αυτά,
επηρεάζονται την ψυχολογία και βλέπω πως με τα προϊόντα βγαίνεις από το φαύλο κύκλο και αλλάζει η ζωή σου πραγματικά. Ναι, ναι, Είπες, είναι Ανδρέα? πάρα πολύ αγχώδης η γυναίκα γενικά και όλα αυτά βγαίνουν κάπου. Έχει χάσει και τα μαλλιά της αυτή γενικά. Πω, Γι' πω. αυτό, Από το άγχος. από το άγχος, ναι. Και εδώ, τι να πω, ήταν όντως απίστευτα. Μια άλλη ιστορία, μια κομμότρια που είναι από ορθοστασία, έχουν συνέχεια προβλήματα με τα πόδια, έχουν φλεβίτιδες και πόνο στα πόδια και έπαιρνε λαδάκι μασάς και νόμιζε ότι μόνο είναι για τις φτέρνες. Την βοηθούσαν. Και ξεκίνησε να πίνει μετά και το κορτιπάεν και να βάζει το λάδι μασάς στα πόδια και ξεπρίστηκαν τα πόδια και μαζί με το κορτιπάν γιατί συνέχεια ασταμάτηται εδώ και 3-4 μπουκάλια νομίζω έχει μεγάλα τώρα μιλάμε, το πίνει συνέχεια και έχει απίστευτα αποτελέσματα. Κοίτα πολλά κιόλας. Φυσικά, με έχει δει καλό. Πολύ ωραία, Μαρίνα. Θα έχουμε τον Σπύρο και την Κατερίνα και φυσικά θα σε έχουμε τον επόμενο μήνα σε ένα webinar, έτσι, μαζί με τον Σπύρο να μας κάνει τη δική εκπαίδευση. Αναμένουμε. Ευχαριστούμε Πολύ πάρα ευχαριστώ. πολύ. Το webinar της Δευτέρας θα είναι στο Facebook της DXN Greece να δείτε τον κύριο Κουταλά, την κύριο Συζάντοβα και τον κύριο Τσαγκαλίδη. Πολύ ωραία. Σε έκοψα λίγο, ήθελες κι άλλο να πεις? Όχι, όχι. Εντάξει, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ωραία. Σπύρο, Τσαγκαλίδη, Καλησπέρα σας, καλησπέρα εσύ σε όλη την αίθουσα. έμπειρος τέλεχος. Θέλω να πω και πρώτα απ' όλα τις περιπτώσεις μου γιατί ξεκίνησα εγώ την DXN. Ναι. Γιατί κάποτε όταν είσαι υγιής δεν σκέφτεσαι ότι μπορείς να πάθεις κάτι και λες εντάξει αυτό δεν με αφορά. Όμως όταν βρήκα πρόβλημα στη μέση το οποίο με βασάνιζε πάρα πολύ περίπου 6-7 μήνες άρχισα να το σκέφτομαι. Και εκτός από αυτό, επειδή η καθημερινότητα ήταν πολύ δύσκολη, είχα τότε και πρόβλημα αναπνοής, δεν μου έφτανε οξυγόνο και τα λοιπά και συνέχεια ήθελα να κάνω, πώς το λένε, να πάρω πιο πολύ οξυγόνο και βασανιζόμουν με αυτά τα πράγματα. Και κάποια στιγμή που έμαθα για την DXN από έναν φίλο μου που είναι και ανάδοχός μου, μου είπε κάποια πράγματα, χωρίς να διστάσω, λέω άντε να τα δοκιμάσω. Για τη χάρη του, αλλά άντε να τα δοκιμάσω, χωρίς να πιστεύω ότι θα με βοηθήσουν. Και πλάκα πήρα ένα πρόγραμμα που ήταν νόνι, cordyceps και γανόδερμα, RGGL, Τέλειο. και άρχισα να πίνω επειδή τα αγόρασα ούτως άλλως. Και λέω τώρα, αφού τα αγόρασα να μην τα πάρω. Και άρχισα να τα πίνω. Και δεν πίστεψα, περίπου σε 3,5 με 4 εβδομάδες ξυπνάω το πρωί και λέω κάτι μου λείπει, κάτι μου λείπει. Κατάλαβα ότι μου λείπει ο πόνος στη μέση. Γιατί ακόμα και όταν ξάπλωνα με πονούσε και η μέση και το πίσω μέρος. Και βασικά τότε άρχισα κάπως να το σκέφτομαι. Εκτός από αυτό, άρχισα να καταλαβαίνω ότι έφυγε και αυτό το πρόβλημα της αναπνοής. Άρχισα να νιώθω καλά, νορμάλ και τα λοιπά. Και ήταν τυχαίο ή ήταν δεδομένο, ήταν η πρώτη η Μαρίνα που την είπα για κάποια πράγματα και την είπα μήπως έχουμε κάποιο κόσμο να βοηθήσουμε, για να δοκιμάσουμε να βοηθήσουμε και στους άλλους. Μήπως τυχαία μόνο σε μένα έγινε αυτό το πράγμα. Και χωρίς να το ξέρω βέβαια, η Μαρίνα μίλησε μετά και με τον ανάδοχό μου και έκανε και αυτή προγράμματα. Και εκτός από αυτό, ότι έλυσα τα προβλήματά μου, έμαθα ότι σε 2 εβδομάδες, σε 3 εβδομάδες πήρε αποτέλεσμα και η Μαρίνα. Όμως, τυχαία βρίσκω στην πολυκατοικία μου μια φίλη,
γειτόνισσα η οποία ήταν περίπου 45 χρονών τότε. Βέβαια ήταν η κοπέλα λίγο, είχε βάρος περισσευμένο, πώς το λένε, υπέρβαρη. Και βλέπω έρχεται κοντά μου έτσι, επειδή την είδα στον δρόμο, με μάτια κόκκινα, σαν να έκλαιγε. Και λέω, Βίκη, τι έχεις, τι έγινε? Λέει, να, πήγα στη κλινική εδώ στη Καλλικράτεια και μου είπανε ότι έχω μηνίσκο, μου πονάει πάρα πολύ το πόδι και δεν μπορώ δεν ξέρω τι να κάνω. Και λέω, τι σου είπε, να κάνεις εγχείρηση? Ναι. Θέλεις να κάνεις εγχείρηση? Λέει, όχι βέβαια, φοβάμαι. Ωραία, Βίκη, λέω, δεν ξέρω. Μπορεί να σε βοηθήσει και εσένα αυτό το πράγμα που είχα εγώ και πραγματικά με βοήθησε. Αν θέλεις, μπορείς να μιλήσεις με τον άνθρωπο που ξέρει από αυτά, από μια εταιρεία με πολύ δυνατά προϊόντα για τον οργανισμό, για την υγεία, και αν θα σε βοηθήσουν και εσένα θα είναι πολύ καλό. Και πλάκα η κοπέλα, χωρίς να διστάσει. Όλα για πλάκα τα έκανες, αλλά σου βγήκανε. Ναι, δοκιμάζοντας, πώς το λένε. Ακόμα και εγώ δεν το πίστευα. Χωρίς προκατάληψη. Ναι. Μπράβο. Και μετά μαθαίνω ότι πραγματικά η Βίκη την άλλη μέρα από Καλλικράτεια φεύγει στη Θεσσαλονίκη, πάει στο γραφείο και παίρνει προϊόντα ό,τι την είπε ο άνθρωπος. Σε 4 εβδομάδες, περίπου σε 1 μήνα, τυχαία την βρίσκω πάλι στο δρόμο και λέω, πώς είσαι, τι έκανες? Λέει, να, πήρα τα προϊόντα και πραγματικά έγινα πολύ καλά τώρα και ακόμα και κότσαρι μπορώ να χορέψω. Δηλαδή, λέω, δεν χρειάζεται να κάνεις ούτε εγχείρηση? Όχι, λέει, ποια εγχείρηση? Όλα καλά τώρα, το πόδι μου είναι εντάξει και έχασε και λίγο κιλά που λέμε και τα λοιπά. Αυτό ήταν το πρώτο το μήνυμα για μένα, κάτι εδώ είναι σοβαρό. Και το τελευταίο άλλη... Θα με συγχωρήσεις, ναι. γιατί θα πάμε στη 1,5 ώρα το σεμινάριο. Okay. Μ' άρεσε πολύ ωραίος ο τρόπος που το είπες μέσα από ιστορία. Νομίζω είναι ο καλύτερος τρόπος, αυτός που εκφράστηκες εσύ. Πάντως υπάρχουν και άλλες ιστορίες τις οποίες δεν προλαβαίνουμε να τα πούμε. Γι' αυτό θα μας έχετε τον επόμενο μήνα κι εσείς ειδική εκπαίδευση μαζί με τη Μαρίνα στη γανοθεραπεία πάλι, να μας πείτε, γιατί έχετε πολλά χρόνια πείρας εδώ πέρα, είστε δυνατά διαμάντια, έχετε βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και θέλω να τα ακούσουμε συγκεκριμένα σε εκπαίδευση που θα γίνει ειδικά με εσάς εκπαιδευτές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και συγγνώμη για τη διακοπή. Δεν πειράζει. Αλλά να πω το εξής. Το πιο μεγάλη παρακολούθηση σε webinar που είχαμε ποτέ ήταν μαζί με την Κατερίνη τη Μιχαηλίδου. Όλοι μπήκαν εκεί. Και φανταστείτε, είχαμε και 20 ανθρώπους που ταξίδευαν προς Ντουμπάι εκείνη την ημέρα για το συνέδριο. Οπότε θα την ακούσουμε τώρα. Τη βάζουμε τελευταία και καλύτερη. Κατερίνα, σε απολαμβάνουμε. Αν μας ακούει, μπορεί να έχει φύγει. Μετά από τόση ώρα που περιμένει η γυναίκα. Μικροφωνάκι. Ακούγομαι? Ναι. Καλησπέρα και από μένα σε όλους. Καλησπέρα. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Δεν θέλω να σας κουράσω. Θα σας πω κάποιες ιστορίες υγείας. Εγώ ασχολούμαι σαν ειδικευμένη πέρα από την εξειδίκευση στη γαλλουχία, μεταπτυχιακά, στην θεραπευτική, την προληπτική, ψυχοσωματική. Και ιδιαίτερα η προληπτική έχει να κάνει με το χτίσιμο της υγείας και πραγματικά το απολαμβάνω όλο αυτό που βλέπω μέσα από τις ιστορίες όλες που έχουν όλα τα καλά αποτελέσματα. Επειδή είναι πολλές και εγώ δεν θα εστιάσω στις πιο δυνατές. Ας πούμε, σύνδρομο Γκιουλέ Μπαρέν, γυναίκα 50 χρονών, όχι 45, 50, με πόνους, σύνδρομο Καρπιέου Σολίνα. Αυτά είναι τα κλασικά συμπτώματα που προσπαθεί έτσι να αντιμετωπίσει. Από την πρώτη εβδομάδα καλυτέρευση πόνων, μετά τις 20 μέρες μείωση συμπτωμάτων πάνω από 40%, γενικότερη υγεία, ευεξία, αντοχές. Και το σχήμα που δώσαμε, το πρωτόκολλο είναι Lion's Mane, Cordyceps και RG.
Ε, Τώρα, σε περίπτωση με άνοια, 76 ετών, με έντονη απώλεια μνήμης και αποδιοργάνωσης, αυτό ήταν πολύ, θα το λέγαμε λίγο τρομακτικό, που ήταν πολύ χάλια η γυναίκα αυτή, και με σπιρουλίνα, νόνι, Lion's Mane, RGGL, μέσα σε 10 μέρες βελτιώθηκε, που δεν το περιμέναμε, και συνεχίζουμε βέβαια, έτσι. Μία πιο πρόσφατη με 25 ετών κοπέλα με διάφορα προβλήματα. Καταρχήν είχε ένα εναδένωμα στο στήθος, επίσης προβλήματα στο δέρμα με ακμή και τριχόπτωση. Γενικότερα οι εξετάσεις ήταν αποδιοργανωμένες, οι ορμόνες της δείχναν δηλαδή μια ανισορροπία. Ξεκινήσαμε με Cortipine αρχικά. Καφέ ήταν το πρώτο που της είχα δώσει έτσι δοκιμαστικά, να λέω δοκίμασε, δεν έχεις να χάσεις κάτι, γιατί είχε και θέματα με το στομάχι και δεν μπορούσε να πιει καφέ. Πραγματικά ενθουσιάστηκε. Αμέσως ένιωθε και τη διαφορά μέσα σε λίγες μέρες, μια εβδομάδα και λίγο παραπάνω. Μετά ξεκινήσαμε το πρωτόκολλο εκτός από το Cortipine, 3 μήνες GL και σπιρουλίνα. Και είχα πρόσφατα της από εναδένομα, άλλαξε σε μια μικρή κιστούλα. Αυτό είναι το φοβερό που Φοβερό. αρχίζει. Αναμένουμε πώς θα πάει. Αλλά νομίζω είναι κάτι που ακούω πρώτη φορά. Ναι. Τα μαλλιά σταδιακά εννοείται μείωση τριχόσποπτωσης, καλυτέρευση του δέρματος, οι ορμόνες της εξισορροπούν σιγά σιγά, οπότε το βλέπουμε στην πορεία. Άλλη περίπτωση, γυναίκα 45 ετών, η οποία έπαιρνε που και που, αναπεριόδους δηλαδή, γανόδερμα, RGGL, όμως το τελευταίο διάστημα είχε πάρα πολύ έντονα θέματα. Εφηδρώσεις, αναστάτωση, αϊπνία, τα γνωστά της εμμηνόπαυσης, χαμηλή ενέργεια, κατακράτηση, προβλήματα με τη μνήμη. Ξεκινήσαμε ένα πρωτόκολλο Lion's Mane, μαύρο κείμενο, νόνι και ροζέλ. Μέσα σε 3 μήνες εξισορρόψη 100%. Και τώρα απλά δουλεύουμε που και που με το Andro-G, αν θέλει να ενισχύσει την αμυνά της, και το ροζέλ, και τον καφέ βέβαια, έτσι. Τώρα υπάρχουν κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις με ρευματοειδή αρθρίτιδα και χασιμό το 45 ετών, αρχικά RG και νόνι και μετά GL και νόνι. Σε 20 μέρες μεγάλη διαφορά, μείωση στον πόνο, πολύ καλύτερη φυσική κατάσταση, αντοχές και διάθεση, και αυτό πλέον οι άνθρωποι, αυτό που μας εντυπωσιάζει είναι ότι δεν τα αποχωρίζουν τα προϊόντα, γιατί βλέπουν καλό, έτσι. Επίσης, με πλήρη ρήξη υπερακανθείου, αντιμετώπιση χωρίς χειρουργείο, γλιτώσαμε χειρουργείο, RGGL νόνι, σπιρουλίνα και Cortipine ενίοτε, με παύσεις κτλ. Φοβερό. Που είναι πολύ δύσκολο πρόβλημα να μην το κάνεις εγχείρηση. Ακριβώς. Οι γιατροί, εντάξει, είχαν πάθει σοκ τέλος πάντων. Επίσης, περιπτώσεις που έχουμε... Συγγνώμη λίγο, Κατερίνα, βλέπετε η Κατερίνα έχει πολύ δύσκολες επιδόσεις και τα λέει έτσι χαλαρά. Ότι δεν έγινε και τίποτα, ας πούμε, και που βοηθάμε, γιατί είναι τόσο πολλές. Πες μας, Κατερίνα, ναι. Δύο κουράζω, μια εκπληκτική που είναι εν εξελίξη τώρα, αυτή θα δούμε. Άντρας 56 ετών με εναδένωμα στην υπόφυση, 3 εκατοστά, που υπόφυση είναι, καταλαβαίνετε, 1 εκατοστό με το ζόρι. Πίεζε το οπτικό χίασμα. Επηρέασε την περιφερική όραση, ειδικά στο αριστερό μάτι και λιγότερο στο δεξί. Εννοείται η γιατρή άμεση σύσταση χειρουργείου. Με ένα πρωτόκολλο 3 μήνες, γιατί υπήρχε μια δυσπιστία, λέμε ok, ας το δοκιμάσουμε 3 μήνες. Έτσι. Η αποκατάσταση ήταν της όρασης στο ένα μάτι 70% και στο άλλο 40%, και αυτό γίνεται με ειδική εξέταση, έτσι, οπτικών πεδίων. Αυτά γίνανε όλα αρχικά με Cortipine, μετά αγάρικους, σπιρουλίνα, RG, Lion's Mane και Omega 3. Επίσης, νέος άντρας 24 ετών με κερατόκονο στο ένα μάτι, όρια που αυτό πάλι είναι κοντά σε αυτό της χρήσας, την οχρά κοιλίδα, δηλαδή δεν θεραπεύεται, πρέπει να κάνουν μια επέμβαση, και αν δεν γίνει τη σωστή στιγμή η επέμβαση μπορεί να τυφλωθεί το άτομο, τέλος πάντων είναι λίγο τρομακτικό. Οπότε είχαμε ένα πρωτόκολλο τρίμηνο, πιο στοχευμένο, με αγάρικους, RGGL, σπιρουλίνα και ροζέλ και Omega 3, και ακυρώθηκε επέμβαση. Ευελπιστούμε ότι δεν θα χρειαστεί. Κάνουμε μια συντήρηση και βλέποντας και κάνοντας. Φανταστικό. Με προστάτη, με ευερεθιστό έντερο, με ψωρίαση, με τα λαδάκια και τα λοιπά. Φοβερό. Λαδάκι με
οδοντόπαστα. Που να πούμε, συγγνώμη Κατερίνα, είχαμε κάποια νεοπλασία στον προστάτη από ό,τι κατάλαβα. Ήταν απλά διωγγωμένος. Είχαμε πιο Λοιπόν, σοβαρό θέμα. σωστά, δύο περιπτώσεις. Μία ήταν απλή διόγκωση που αυτό πιο γρήγορα και με Cortipine και RGGL, ok. Να πούμε λίγο γι' αυτό, συγγνώμη, κάνω μια τέτοια, γιατί ξέρεις, είναι πολλές ιστορίες και ο κόσμος που βλέπει τώρα, σε λίγο θα κλείσει βέβαια το σεμινάριο, θα ακούσουμε και το Χρήστο και θα έχουμε αυτό για κλείσιμο. Ναι, ναι. Να πούμε το εξής, ότι έχουμε τοξίνες, πάλι το ίδιο. Κάνουν πληγή και γι' αυτό το λόγο πάει να κλείσει ο οργανισμός, αυξάνει τη μάζα του προστάτη και έχουμε αυτό το πράγμα. Και βλέπετε δυστυχώς πολλοί κόσμος παθαίνει χειρότερα προβλήματα από αυτό το θέμα το απλό, που θα μας πει τώρα η Κατερίνα, Ναι. και χάνονται και ζωές από ένα πράγμα, ας πούμε, που φτιάχνεται σχετικά εύκολα εδώ πέρα. Σωστά, σωστά. Είχα δεύτερη περίπτωση πάλι με προστάτη, καρκίνο στο προστάτη, αλλά ο κύριος αυτός ήταν μεγάλος ηλικία, σχεδόν 80 ετών. Είχε κάνει αλλά συζητώντας με την κόρη του που είναι βιολόγος και μπήκαμε πιο βαθιά στις λειτουργίες της ιανοθεραπείας κτλ. Οι γιατροί θεώρησαν βέβαια ότι δεν θα άντεχε και δεν θα είχε πολλή ζωή. Δηλαδή, ο άνθρωπος ήταν πολύ άσχημη η κλινική του εικόνα, είχε πάρα πολλούς πόνους, έτσι. Και ξεκινήσαμε ένα πρωτόκολλο RGGL και μετά 10 μέρες Cordyceps. Σε περίπου 40 μέρες, πολύ πιο καλά, χωρίς πόνους και οι αιματολογικές του εξετάσεις πολύ πιο διαφορετικές, σταθερές, το βασικό, έτσι. Επίσης, γενικά, με χρόνιο στρες, ρυθμιστικό ύπνου που είναι το non-RGGL, έτσι, που διαγείρει και την παραγωγή σερωτονίνης, θα ξέρουμε και τα λοιπά, το πώς δρά. Και πολλές ιδιαίτερες περιπτώσεις... Τι έγινε σε αυτή την είχε χρόνιο στρες και τελικά το οποίο με νόνι και τα... με νόνι, κυρίως νόνι που το έχει πολύ δίπλα της συνεχώς, που έκανε αυτή την ήπια. Εγώ αυτό που βλέπω, εκτός του ότι δίνει αυτά τα αμινοξέα, δίνει την αποτοξίνωση στην ήπια, το RGGL με τους πολυζαχαρίτες, τη θρέψη, δηλαδή καθαρίζει, βοηθάει τις ελεύθερες ρίζες, βοηθάει λίγο να καθαρίσει αυτό το frog mind που το λέμε, δηλαδή είναι λίγο έτσι, από το πολύ στρες σε μια κατάσταση πολύ δύσκολη. Και αυτό το κάνουν μόνο τα προσαρμογόνα, έτσι, με βάση και τις μελέτες που υπάρχουν. Και επίσης τελευταία βλέπω και όλο και πιο συχνά, δυστυχώς, και με παιδάκια 2 χρονών, 3 χρονών, που έχουν μεγάλο πρόβλημα δυσκυλιότητας, με ένζημα μήλου και επίσης με πολύ έντονο, καθώς εισάγουν τις τροφές, την εισαγωγή στερεών τροφών. Έχουμε και εμείς τώρα μια περίπτωση που μας ενδιαφέρει πάνω σε αυτό. Κατερίνα, το παιδί που δεν θέλει να πιει τα ένζημα μήλου του, το δίνουμε λίγο έτσι, εξηγούμε ότι πρέπει. Έτσι. Οπότε σιγά σιγά είδαμε πολύ μεγάλη αλλαγή, γιατί αυτό το παιδάκι δεν μπορούσε να πάει στην τουαλέτα από τη δυσκολιότητα επίσης κτλ. Τραγικές καταστάσεις, καταλαβαίνετε, μέχρι σε ψυχολόγο το πήγανε. Και το παιδάκι μια χαρά είναι μετά από τις πρώτες 10 μέρες και ίσως λέω και πολύ, που είναι πολύ, πολύ ενδιαφέρον. Κατερίνα, επειδή θα μας έχεις και εσύ στο εγγύς μέλλον μέχρι το Πάσχα σεμινάριο δικό σου, γιατί ήταν το πιο πετυχημένο από όλα. Σε κρατάμε εδώ. Εγώ θα σας πω το εξής, θα προσπαθήσω στο βίντεο που θα βγει στο YouTube να υπάρχουν timestamps με όλες τις ιστορίες υγείας. Έστω και είναι 10 δευτερόλεπτα. Εσύ τη λες σε ρυθμό πυροβόλου. Σε ευχαριστούμε γιατί έχει ένα τεράστιο πλούτο και δείχνει πόσο δυνατή είναι η γανοθεραπεία. Είσαι διαμάτη φυσικά στην DXN και στην καρδιά μας. Και σε μένα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ νιώθω, έχουμε τελευταία και το Χρήστο. Αν έχεις μία-δύο ιστορίες, Χρήστο. Όχι. Εγώ έχω να πω 2 πράγματα πολύ απλά και πολύ γρήγορα. Πρώτα απ' όλα να επικρατήσω όλες τις ιστορίες υγείας, οι οποίες πραγματικά είναι όλες σημαντικές και όλα αυτά τα χρόνια στη DXN, τα 13 τελευταία χρόνια στη DXN, 14. Οι ιστορίες είναι απίστευτες, πάρα πολλές και εκατοντάδες. 2 πράγματα τα οποία για μένα είναι πολύ σημαντικά το τελευταίο διάστημα. Χρήστο, 1000 συγγνώμη, επειδή έχουμε το session για ιστορίες, θα ήθελα να μοιραστείς κάποια ιστορία υγείας. Μία ιστορία υγείας. Εγώ απλά θα πω ότι ένα παιδί το οποίο ήταν στο φάσμα του αυτισμού, έχουμε καταφέρει με το πρωτόκολλο το οποίο έχουμε πλέον εφαρμόσει στον Ασίμο και στον Δημήτρη, 2 είναι τα παιδιά πλέον, 1 ξεκινήσαμε, να φύγουμε από το φάσμα του αυτισμού, να περάσουμε στο Asperger, το οποίο είναι πολύ καλύτερη κατάσταση. Και αυτή τη στιγμή οι κλινικές εξετάσεις των παιδιών και των 2 παιδιών είναι εξαιρετικές.
Έχουμε νικήσει δηλαδή τον αυτισμό στα τελευταία του στάδια και έχουμε περάσει ένα βήμα παραπάνω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και να Να ρωτήσουμε τα συμπληρώσω προϊόντα που έδωσες, γιατί τα ενδιαφέρει προϊόντα, πολλούς αυτό. τα προϊόντα τα οποία δώσαμε είναι νόνι, είναι Cordipine, είναι RCGL, υπερδοστολογίες αυτά και φυσικά το νόνι το οποίο τα παιδιά το έχουν καθημερινά. Εννοείται ότι πίνουν το κακάο της DXN και εννοείται ότι πίνουν και το τσάι της DXN το κανονικό για να μπορούν να έχουν μια καλύτερη οξυγόνωση στον εγκέφαλο. Κλείνω, Παύλο, επειδή έχει περάσει αυτό, θα τα πούμε και άλλες φορές. Να πω Μα ότι θα η μας έχεις DXN σύντομα και εσείς εκπαιδευτείς εδώ πέρα, θα έχεις και το δικό σου ναι, ναι. webinar. Την επόμενη εβδομάδα, την επόμενη Τετάρτη, έχουμε εκπαίδευση πάνω σε αυτό. Πάνω σε κάποια θέματα τα οποία αφορούν τα αυτοάνωσα και την γανοθεραπεία. Αλλά η ουσία είναι, να πω και το τελευταίο και το κλείνω, το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, η DXN ήταν χορηγός και υποστηρικτής του 14ου Συνεδρίου Νευροεκφυλιστικών Παθήσεων Alzheimer. Με την εταιρεία Alzheimer έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία και επικροτώ αυτά τα οποία είπε η κυρία Μιχαηλίδου για την άνοια. Τα αποτελέσματα θα τα έχουμε σε 4 με 5 μήνες και για το Alzheimer και για την άνοια και για την υπνική άνοια και υπνική άπνοια κτλ. Οπότε το κλείνω εδώ γιατί έχουμε να πούμε πολλά περισσότερα στο μέλλον. Ναι. Οπότε, Χρήστο, αναμένουμε από εσένα σεμινάριο Την άλλη γανοθεραπείας. Μπορεί να Τετάρτη. κάνετε. Ορίστε. Την άλλη Τετάρτη, αν υπάρχει ο χρόνος, θα το κάνουμε. Πολύ ωραία. Την Κυριακή έχω Λογικά θα πάμε ένα σε 2 εβδομάδες να είσαι για αυτό. Ορίστε, Χριστό. Την Κυριακή 1,5 με 2,5 στο Facebook θα έχουμε live παρουσίαση αυτοάνωσα στρες και Alzheimer. Θα τα δούμε όλα αυτά. Δώσ' μου μισό λεπτάκι τότε λίγο να βάλω το Facebook σου εδώ. Εντάξει, δεν πειράζει, το ξέρουν τα περισσότεροι το ξέρουν. Απλά είναι πολύ σημαντικό και να το κλείσουμε ότι πλέον το γανόδερμα είναι η αντιμετώπιση σε πάρα πολλά και εκατοντάδες προβλήματα τα οποία προκύπτουν στην καθημερινότητά μας. Όχι μόνο σε θέματα υγείας, αλλά κυρίως σε θέματα πρόληψης. Και να πω και στους συνεργάτες, μια και οι περισσότεροι θέλουν να αισθάνονται τη σιγουριά ότι η DXN και το γανόδερμα έχει γίνει πλέον ταυτόσιμη με την πρόληψη στην Ελλάδα. Καλό Αυτό βράδυ σε πραγματικά όλους. ήταν η καλύτερη κατακλείδα αυτά που μας είπες, γιατί έχει και σημαντικά νέα και πράγματα που έχεις διοργανώσει εσύ. Και αναμένουμε να σε ακούσουμε ειδικά για το θέμα της γρανοθεραπείας που είσαι πάρα πολύ καλός. Ευχαριστούμε εξαιρετικά για το σεμινάριο σήμερα. Ήταν κάτι μοναδικό. Κλείνουμε ένα βίντεο που μιλάει για την εταιρεία τώρα που παράγεται η σπιρουλίνα, για παράδειγμα, σύντομο. Αυτό το βίντεο θα μείνει και όπως σας είπα θα κοιτάξω να μπει timestamp σε όλες τις ιστορίες υγείας. Θα φαίνεται αυτό ώστε κάποιος να μπορεί να πατήσει συγκεκριμένο αποτέλεσμα υγείας που αναφέρατε εσείς και να βρει κατευθείαν τη δική σας ιστορία υγείας. Έχω δουλειά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο και κλείνουμε ένα βιντεάκι πάνω στην DXN. Ήταν εκπληκτικό το σεμινάριο σήμερα, το απογειώσατε εσείς. Καλή θεωρία, αλλά στην πραγματικότητα αυτό που μετράει. Καληνύχτα, Παύλο. Μισό λεπτάκι λίγο. Κάποιος νομίζω ότι μπερδεύεται λίγο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, το εκτιμούμε και κλείνουμε με αυτό το πραγματάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ.